Καλησπέρα. Είμαστε εδώ και οι ανέρυθρες σκέψεις θα τα λέμε κάθε εβδομάδα, τρίτη λογικά, τρίτη βράδυ. Νομίζω ότι είναι μια καλή μέρα να έχει περάσει αγωνιστική, να έχουν περάσει οι υποχρεώσεις αγωνιστικές της ομάδας και να μπορούμε να σχολιάζουμε τα όσα συμβαίνουν. Λοιπόν, καταρχάς να πω ότι μπορείτε να στέλνετε τα σχόλιά σας στο Facebook, να κάνετε ερωτήσεις και να μπαίνουμε σε μια κουβέντα, γιατί δεν είναι ωραίο ο μονόλογος. Το πιο σημαντικό πράγμα είναι να υπάρχει ανταλλαγή απόψεων και κυρίως να μπορέσουμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα για την ομάδα του Πανιωνίου, για τον σύλλογο του Πανιωνίου αν θέλετε, είτε στο ποδόσφαιρο, στο μπάσκετ, στο βόλεϊ, στο πόλο, ό,τι δραστηριότητα υπάρχει. Βέβαια το βάρος θα είναι στο ποδόσφαιρο, μην κοροϊδευόμαστε. Το ποδόσφαιρο είναι ο καθρέφτης του συλλόγου, παρότι το μπάσκετ έχει δώσει μεγάλες επιτυχίες, μας έχει κρατήσει πάρα πολλά χρόνια. Το βόλεϊ, το πόλο, ιδιαίτερα τα τελευταία χρόνια με ευρωπαϊκές επιτυχίες και πάει λέγοντας. Καταρχάς, ξεκινώντας σήμερα την πρώτη εκπομπή, να πω ένα μεγάλο χρόνια πολλά στον Κωνσταντίνο τον Ταχιάτη, ο οποίος έχει τα γενέθλιά του σήμερα και είναι ένα πρόσωπο, ένας φίλος που πάρα πολλά χρόνια τα λέμε εκεί στον Νίκο, κυρίως για τον μπάσκετ. Αυτός είναι μπασκετικός περισσότερο, μπασκετικός τέλος πάντων, και στο ποδόσφαιρο είναι τακτικός σταμώνας. Να του πω λοιπόν χρόνια πολλά και έχουμε συνεννοηθεί να κάνουμε μια εκπομπή για το μπάσκετ και όχι μόνο. Να κάνουμε μια εκπομπή μαζί. Θα δούμε πώς θα τα καταφέρουμε να το κάνουμε. Λοιπόν, να πούμε ότι αύριο η ομάδα παίζει 5 η ώρα κύπελλο Ελλάδος στη ρεβάνς με τον Πανσεραϊκό 2-0. Έχουμε χάσει στις Σέρρες στο γήπεδο της Ριζούπολης στις 5. Κάποια προβλήματα στο γήπεδο της Νέας Μύρνης οδήγησαν την ΕΠΟ να ορίσει το μάτς στη Ριζούπολη. Έχουμε χάσει, επαναλαμβάνω, 2-0 στις Σέρρες. Μια άτυχη στιγμή εκεί στις καθυστερήσεις του Χρούστινετς. Ένα αυτογκόλ καραμπόλα βασικά έφερε το 2-0 και ουσιαστικά έχει περιορίσει τις ελπίδες της ομάδας για πρόκριση στον επόμενο γύρο. Το επόμενο μάτι του πρωταθλήματος είναι Δευτέρα 2,5 ώρα και θέλω να ξεκινήσω από αυτό. Πέρα από όλα όσα συζητάμε και κουβεντιάζουμε και σχολιάζουμε στα Πανιώνια Φόρουμ και όλα αυτά για το ζήτημα της ομάδας, πώς παίζει η ομάδα, πώς τα καταφέρνει οι παίχτες, ο προπονητής, όλα αυτά. Νομίζω ότι μεγάλη σημασία έχει να συζητήσουμε και το πώς αντιμετωπίζουν οι θεσμικοί παράγοντες στον Πανιώνιο. Δεν μπορεί ο Πανιώνιος να παίζει Δευτέρα 2,5 ώρα το μεσημέρι. Και νομίζω ότι εδώ η διοίκηση χάνει και έσοδα. Θα έπρεπε να έχει προβλέψει. Γιατί το ζήτημα είναι να παρεμβαίνεις πριν συμβούν τα πράγματα. Θεωρώ λοιπόν ότι με δεδομένο και τον αγώνα κυπέλλου την Πέμπτη θα έπρεπε η διοίκηση του Πανιωνίου να έχει προβλέψει, να έχει παρέμβει στη διοργανώτρια αρχή και την Πέμπτη, ναι, όχι αύριο, την Πέμπτη, σωστά. Την Πέμπτη παίζουμε κύπελλο. Την Πέμπτη, όχι αύριο. Είπα αύριο,
Πέμπτη, 5 η ώρα στη Ριζούπολη. Έπρεπε λοιπόν η διοίκηση του Πανιωνίου, κατά την άποψή μου, να έχει κάνει τις παρεμβάσεις που πρέπει, αν μη τι άλλο, να οριστεί το παιχνίδι Δευτέρα απόγευμα. Αν και μεταξύ μας Κυριακή μεσημέρι μια χαρά θα ήταν. 3 η ώρα, όχι 12, 3 η ώρα. Έχουν περάσει 48 ώρες στη Ριζούπολη. Παίζουμε Παρασκευή, Σάββατο θα ξεκουραστούν. Δεν νομίζω ότι θα υπήρχε πρόβλημα. Μπαίνει ένα ζήτημα λοιπόν. Και ξεκινάω, επαναλαμβάνω, από αυτό. Δεν μπορεί ο Πανιώνιος να παίζει Δευτέρα 2,5 ώρα μάτς εντός έδρας. Στη Νέα Σμύρνη. Ένα μάτς που περιμένεις να κόψεις εισιτήρια. Ένα μάτς που περιμένεις τον κόσμο σου να δώσει όθηση στην ομάδα. Δεν μπορεί να παίζεις 2,5 ώρα. Τι θα μπορούσε να γίνει? Δεν ξέρω. Εκείνο που λέω εγώ ήταν ότι θα έπρεπε, δεν ξέρω αν έχει γίνει παρέμβαση, το λέω να είμαι δίκαιος, θα έπρεπε να έχει γίνει σαφές στην διοργανώτρια αρχή ότι εμείς δεν θέλουμε να παίξουμε Δευτέρα 2,5 ώρα. Εργάσιμη μέρα, Δευτέρα. Επαναλαμβάνω, πέρα από το αγωνιστικό, ο Πανιώνιος χάνει έσοδα. Χάνει εισιτήρια 2,5 ώρα τη Δευτέρα. Γνωρίζω ότι είναι τα τηλεοπτικά, είναι όλα αυτά. Θα μπορούσε ο Πανιώνιος να παίξει 3 ώρα την Κυριακή και να το δείξει τηλεοπτικά. Και να βάλει κάποιο άλλο μάτς ο Sky τη Δευτέρα. Τώρα, να περάσουμε και να περάσουμε στα αγωνιστικά. Η ομάδα στο ποδόσφαιρο παρουσιάζει μια μεγάλη κοιλιά, αγωνιστική πτώση. Στα 7 τελευταία μάτς μετράει μόλις μία νίκη, αυτή της Ηλιούπολης. 6 πρωτάθλημα, 1 κύπελο. Και το μεγαλύτερο πρόβλημα της ομάδας είναι ότι δεν δείχνει καμία βελτίωση στον τρόπο παιχνιδιού. Δεν δείχνει καμία βελτίωση στο πώς να αντιμετωπίζει τους αντιπάλους της. Αντιπάλους που είτε στα εντός έδρας μάτς παίζουν κλειστά και είναι απόλυτα φυσιολογικό, είτε στα εκτός έδρας μάτς μας παίζουν πιο δυνατά, μας παίζουν, ας πούμε, τα Χανιά. Ήταν τελευταία με 2 βαθμούς. Βέβαια δεν υπάρχει εύκολο παιχνίδι στη Β' Εθνική, ακόμα και αδιάφορος να είναι ο αντίπαλος, όταν παίζει με τον Πανιώνιο θέλει να τον κερδίσει. Αυτό να είμαστε σαφείς. Άρα με δεδομένο αυτό νομίζω ότι το πιο σημαντικό θα ήταν η ομάδα να δείχνει κάποια αγωνιστική βελτίωση. Δεν το δείχνει. Αντιθέτως βλέπουμε παίχτες οι οποίοι κινούνται μόνιμα σε ριχά νερά, κατά την ταπεινή μας άποψη, και ήδη έχουμε μείνει πίσω, δεν θα πω αρκετά ή λίγο, δεν έχει καμία σημασία, θα πάμε στα play-off. Το θέμα είναι πώς θα πάμε στα play-off, με τι διαφορά θα πάμε στα play-off και κυρίως με τι διάθεση, με τι νοοτροπία. Η ομάδα, το πρωτάθλημα είναι πολύ σύντομο, το έχουμε πει, είναι μικρό πρωτάθλημα. Άρα, μάνι, μερικές ισοπαλίες και μια ήττα σε φέρανε στην τρίτη θέση. Τη Δευτέρα αντιμετωπίζουμε μια ομάδα η οποία είναι καλή ομάδα. Ο Παναργιακός είναι μια δυνατή ομάδα, έχει έναν έμπειρο προπονητή και επαναλαμβάνω, θα το λέω συνέχεια, όποιος παίζει με τον Πανιώνιο θέλει να τον κερδίσει ή να του κόψει βαθμούς. Για να λέει ότι ξέρεις, του κόψα βαθμό του Πανιωνίου. Είναι ένσημο δηλαδή για τον αντίπαλο να πάρει ένα αποτέλεσμα από τους Κιανέρθρους, είτε στη Νέα Σμύρνη, είτε εκτός έδρας, είτε στην έδρα δηλαδή του αντιπάλου. Νομίζω ότι έχει φανεί πλέον, έχει ολοκληρωθεί ο πρώτος γύρος, άρα έχουμε παίξει και μία αγωνιστική από τον δεύτερο. Μπορούμε, νομίζω, να έχουμε μία εικόνα, μπορούμε να βγάλουμε κάποια συμπεράσματα. Νομίζω ότι η ομάδα έχει σαφέστατο πρόβλημα και αυτό το είχα εντοπίσει από πολύ νωρίς, δεν έχει καμία σημασία, όχι μόνο εγώ. Έχει μεγάλο πρόβλημα στη δημιουργία. Από τη στιγμή που δεν δημιουργείς πολλές φάσεις, δεν δημιουργείς πίεση στον αντίπαλο, άρα γι' αυτό παίρνεις ανεμικές, φυματικές που λέμε στην παλιά ποδοσφαιρική γλώσσα,
νίκες. Η ομάδα θα μπορούσε με το υλικό που έχει να έχει καλύτερη εικόνα. Δεν μπαίνω στη συζήτηση για τους παίκτες, γιατί είναι Δεκέμβριος πια. Δεν ξέρω τι πρόθεση έχει η διοίκηση να βοηθήσει την ομάδα το Γενάρη. Δεν έχω ακούσει κάτι από το ρεπορτάζ. Η ομάδα βέβαια θέλει ενίσχυση. Είναι σαφέστατο αυτό. Η ομάδα θέλει παίχτες σε κύριες θέσεις, κατά την άποψή μου, όπως είναι αυτή του Σεντερφόρ, όπως είναι αυτή στα Χαφ και όπως είναι και αυτή στα Εξτρέμ. Αν πάρουμε τη λογική ότι φέτος φτιάχνουμε μια ομάδα, επειδή είναι η πρώτη μας χρονιά στη Β' Εθνική, και έχω πει πολλές φορές ότι και αυτό είναι λάθος. Δεν υπάρχει πρώτη χρονιά για τον Πανιόνιο στη Β' Εθνική. Ο Πανιόνιος πρέπει να είναι περαστικός από τη Β' Εθνική και για αγωνιστικούς λόγους και για λόγους πρεστής και για λόγους οικονομικούς. Να το πω άλλη μια φορά. Ο κύριος Ρούπτσος πήρε το καλοκαίρι την ομάδα με ένα σημαντικό χρέος, το 50% του χρέους. Το 50% του χρέους. Το οποίο πρέπει να ρυθμίσει για να πάρει η ομάδα κανονικά την άδεια τον Μάρτιο του 25. Όσο μένει η ομάδα όμως στη Β' Εθνική, με τα μηδενικά έσοδα που έχει η Β' Εθνική, δηλαδή για αστεία ποσά, τηλεοπτικά και τέτοια πράγματα, αυτομάτως το χρέος θα μεγαλώνει, όπως καταλαβαίνετε. Έσοδα δεν υπάρχουν από εισιτήρια σημαντικά, τηλεοπτικά δεν υπάρχουν για να υπάρξει απόσβεση, γιατί ξέρετε, το μισό χρέος προς τρίτους, δηλαδή ποδοσφαιριστές, προπονητές, όλα αυτά, φυσικά πρόσωπα, τα πληρώνει κατά το 50% ο ιδιοκτήτης της ΠΑΕ. Τα χρέη προς δημόσιο εφορίες και τέτοια παίρνονται σε ποσοστό 5% και 20% από τα εισιτήρια και από τα τηλεοπτικά. Όταν λοιπόν το τηλεοπτικό σου συμβόλαιο είναι πολύ μικρό, αυτομάτως σημαίνει ότι είναι και μικρή απόσβεση του χρέους. Όταν τα εισιτήριά σου είναι λίγα στην Β' Εθνική, τώρα παίζει Πανιόνιος, Παναργιακός. Δευτέρα, 2,5 ώρα. Πέστε μου εσείς πόσα εισιτήρια θα κόψει ο Πανιόνιος. Αυτομάτως λοιπόν το χρέος, αν δεν μεγαλώνει σημαντικά, δεν μειώνεται. Αυτομάτως λοιπόν, πρώτα και κύρια για οικονομικούς λόγους, θα το πω άλλη μια φορά, πρέπει ο Πανιόνιος να ανέβει στην Super League, που είναι και η φυσική του αγωνιστική θέση. Αν όμως υποθέσουμε ότι ο στόχος είναι η ομάδα, να φτιαχτεί φέτος μια ομάδα και του χρόνου να κάνει πρωταθλητισμό, το οποίο κανείς δεν στο εγγυάται, κανείς δεν εγγυάται ότι του χρόνου δεν θα γίνει ένας όμιλος με ομάδες που θα πέσουν από την Super League 1 πιο ισχυρές ή αν θέλετε πιο ισχυρές σε εισαγωγικά. Αν λοιπόν αυτό δεν το ξέρεις, ας υποθέσουμε όμως ότι υπάρχει αυτή η προοπτική. Αυτός ο σχεδιασμός, αν θέλετε. Εγώ δεν βλέπω καμία ομάδα να κτίζεται φέτος. Βλέπω μια ομάδα με σημαντικά προβλήματα. Είπα χαρακτηριστικά και στο θέμα του Σεντερφόρ. Δεν έχουμε ένα Σεντερφόρ όπως είναι ο Μάναλης, όπως είναι Σεντερφόρ οι οποίοι, όπως είναι ο Ντικινί της Καλαμάτας, που ο Ντικινί χθες μία φορά χρειάστηκε, έβαλε τον γκολ, πήρε το διπλό η Καλαμάτα στο Άργος. Εμείς δεν το έχουμε το εύκολο γκολ. Πέρα από το ότι δεν έχουμε τη δημιουργία και στις λίγες φάσεις που δημιουργούμε δεν έχουμε το εύκολο γκολ. Αν υποθέσουμε λοιπόν ότι χτίζουμε μία ομάδα φέτος, εγώ δεν το βλέπω αυτό. Και δεν το βλέπω γιατί. Δεν βλέπω να έχουμε ένα σχεδιασμό, ένα σχέδιο μέσα στο παιχνίδι μας, να προσπαθούμε να παίξουμε. Αυτό που στην αρχή είπε και ο προπονητής, ότι θέλουμε να έχουμε κατοχή. Ναι, και όπως έχει πει και ο Αναστόπουλος, κατοχή είχαν μόνο οι Γερμανοί στην Ελλάδα.
η δημιουργία είναι πολύ σημαντικό πράγμα στο ποδόσφαιρο. Όσο πιο πολλές φάσεις δημιουργείς, τόσο πιο πιθανό είναι να πετύχεις κάποιο γκολ. Αλλά εγώ θεωρώ ότι ο Πανιόνιος πρέπει να διεκδικήσει την άνοδο. Δεν λέω ότι θα την πάρει σίγουρα την άνοδο. Δεν λέω ότι... Γιατί στο ποδόσφαιρο δεν παίζουμε μόνοι μας. Αν παίζαμε μόνοι μας, οκ. Λέω όμως ότι πρέπει να είμαστε ανταγωνιστικοί. Λέω ότι πρέπει να φτάσουμε στα play-off και να είμαστε αυτοί που θα διεκδικήσουμε την άνοδο. Αν πάμε στα play-off και έχουμε, ελπίζω πως δεν θα ισχύει, 7, 8 ή 10 βαθμούς διαφορά από το πρώτο και το δεύτερο, λογικό είναι να πάμε απλά για τη συμμετοχή, να παίξουμε. Νομίζω λοιπόν ότι η ομάδα δεν έχει σωστό αγωνιστικό σχεδιασμό. Και πάμε λοιπόν στο μάτς με τα Χανιά. Στο μάτς με τα Χανιά, το έγραψα κιόλας, βλέπω την ενδεκάδα και βλέπω 3 στόπερ. Η πλάκα είναι η εξής, ότι στο τελευταίο μάτς που είχα πάει στη συνέντευξη τύπου, στη διάρκεια του αγώνα ο coach Νικοπολίτης άλλαξε το σύστημα και από 4-2-3-1 ή 4-3-3, το ίδιο είναι αυτό περίπου το σύστημα, το γύρισε σε 3-5-2. Και η ομάδα γενικώς πήγε καλά, κράτησε το σκορ, αμήνθηκε σωστά και τον είχα ρωτήσει τότε αν θα παίξουμε, γιατί δεν το παίζουμε το 3-4-3, 3-5-2. Εξάλλου και ο νέος προπονητής της Manchester United, ο Ρούμπεν Αμορίμ, τη Sporting Λισαβόνας την έκανε φοβερή και τρομερή, πήρε το πρωτάθλημα με 3-4-3. Είναι ένα σύστημα που δεν είναι αμυντικό. Με τρεις στόπερ πίσω δεν είναι αμυντικό σύστημα. Αντιθέτως είναι full επιθετικό, γιατί προϋποθέτει ότι τα δύο ακραία back half στο 4 ενώ στη μεσαία γραμμή πρέπει να είναι ταχυδυναμικοί, πρέπει να ξέρουν μπάλα, πρέπει να ξέρουν να αμήνονται, ξέρουν να επιτίθονται. Οι δύο παίχτες στον άξονα πρέπει να είναι παίχτες οι οποίοι και θα αμήνονται αλλά και θα οργανώνουν το παιχνίδι. Δεν συζητάω για τους επιθετικούς. Το ζήτημα λοιπόν είναι ότι τότε ο coach Νικοπολίτης μου είχε πει ότι όχι, το παίζουμε μόνο κατά περίσταση, στην εξέλιξη του αγώνα και όλα αυτά. Πάμε λοιπόν στο μάτσο με τα Χανιά και βλέπω 3 στόπερ. Εντάξει, παραξενεύτηκα, παρακολουθώντας το παιχνίδι, προσπαθούσα να καταλάβω αν παίζουμε 3-5-2, 3-4-3 ή παίζουμε 4-4-2 ή 4-3-3 με το Χρούστινετς, ας πούμε, δεξί μπακ. Γιατί τον είδα κάποιες φορές να παίζει μπακ. Τελικά, πρέπει να σας πω ότι δεν έβγαλα συμπέρασμα, γιατί κάποια στιγμή είδα να μείνομαστε με 5 πίσω, δηλαδή ήταν και ο Βενάρδος και ο Χρούστινετς και ο Πότσι και ο Αυλονίτης και ο Μπούσης. 5 πίσω σε διαδικασία άμυνας. Η ομάδα έκανε ένα κακό πρώτο ημίχρονο, κακό, χωρίς φάσεις, και είχε απέναντι... και προσέξτε τώρα και κάτι άλλο, το οποίο δεν το έγραψα στο σχόλιο μου στο Facebook. Στο πρώτο ημίχρονο είχαμε και τον αέρα με το μέρος μας. Δεν κάναμε ένα σουτ. Δεν σουτάραμε. Παρότι είχαμε τον αέρα, ο οποίος ήταν και αρκετά δυνατός. Η ομάδα λοιπόν σπατάλησε ένα ημίχρονο απέναντι σε μια ομάδα η οποία ήταν δυνατή, μια ομάδα που έχει προπονητή του Σωκράτη Φρυδόπουλο, που είναι της κατηγορίας προπονητής και που είναι συχνά πυκνά όταν δεν έχει δουλειά, θαμώνα στην εξέδρα του Πανιωνίου. Για πολλά χρόνια τον όχλη του Σωκράτη στην εξέδρα του Πανιωνίου, παρακολουθώντας τους Κιανέρθρους. Έχασε ένα ημίχρονο χωρίς να απειλήσει. Αντιθέτως είχαμε και μια κακή στιγμή με τον Φελίσιο και παρεμπιπτόντως να ευχηθώ γρήγορα να επιστρέψει στα γήπεδο Βραζιλιάνος, ο οποίος χτύπησε, ευτυχώς δεν είναι σοβαρό όπως μας έχει ενημερώσει και η ΠΑΕ. Και έχουμε λοιπόν ένα ημίχρονο χωρίς ουσιαστικά ο Πανιώνιος. Δηλαδή αν άνοιγε κάποιος την τηλεόραση και έβλεπε το παιχνίδι, πέρα ότι δεν καταλάβαινε ότι παίζει ο Πανιώνιος με την εμφάνιση που χωράει ο Πανιώνιος με τα λευκά, θα του ήταν δύσκολο
να καταλάβει ότι μία ομάδα διεκδικεί την άνοδο στη Super League 2, στη Super League 1, συγγνώμη, και η άλλη είναι τελευταία με 2 βαθμούς. Τα Χανιά ήταν αξιοπρεπέστατα, ανταγωνιστικά και κρατάγανε με πολύ μεγάλη ευκολία το 0 πίσω. Στο δεύτερο ημίχρονο έγινε η πρώτη αλλαγή, μπήκε ο Γροντής, ο οποίος βέβαια μπήκε και πήγε στην άκρη, πήγε στα αριστερά και πάλι λοιπόν δεν είχε πολλές επιλογές να δημιουργήσει. Δεχτήκαμε τον γκολ, ένα γκολ το οποίο και λίγο αδράνεια της άμυνας και αρκετή τύχη, αλλά και αέρας, γιατί οι Χανιώτες εκμεταλλευτήκανε τον αέρα στο γήπεδο και βρεθήκαμε πίσω στο σκορ. Αυτό που μου έκανε εντύπωση, το σημείωσα κιόλας, είναι ότι δεχόμαστε τον γκολ και δεν γίνεται καμία αντίδραση. Οι αλλαγές γίνονται μετά από 7-8 λεπτά, 10, τόσο. Μπαίνει ο Τσερίσεφ και ο Αλεξανδράκης. Για το Ρώσο έχω πει, ο Ρώσος είναι ένας παίκτης που δεν έχει κάνει προετοιμασία, βεβαίως, δεν μπορεί να παίξει. Βέβαια, προσέξτε εδώ, ο Τσερίσεφ δεν έχει κάνει προετοιμασία, δεν μπορεί να ξεκινάει το παιχνίδι. Ο Σεμπά, που όχι απλά δεν έχει κάνει προετοιμασία, είναι και υπέρβαρος, ξεκινάει βασικός. Και την προηγούμενη αγωνιστική δεν έπαιξε λόγω θλάσσης. Αυτά είναι λίγο περίεργα. Προφανώς και οι γιατροί και οι προπονητές ξέρουν περισσότερα από εμάς, αλλά εμείς κρίνουμε αυτά που βλέπουμε και προσπαθούμε πάντα με μια λογική. Και καλοπροαίρετα βέβαια. Δεν έχω τίποτα ούτε με τον Σεμπά, ούτε με τον Τζερίσεφ, ούτε με τον Νικοπολίδη, ούτε με κανένα. Ούτε προσωπικά έχω, ούτε προσωπικό όφελος έχω ότι δεν θα παίξω ο Σεμπά και θα παίξω εγώ. Ή θα παίξει ο αδερφός μου ή ο γιος μου, δεν ξέρω τι. Λοιπόν, τέλος πάντων, ο Τσερίσεφ μπαίνει, πάει στην πλευρά, έρχεται πιο μέσα ο Γροντής. Η δεύτερη αλλαγή όμως, και συγγνώμη που θα το πω, μου δημιουργεί ερωτηματικά. Ο Αλεξανδράκης είναι ένα παιδί ταλαντούχο, με καλά στοιχεία, το οποίο όμως πέρυσι έπαιζε στην Α Αθηνών. Από εμπειρία δηλαδή 0. Η ομάδα χάνει, δεν κερδίζει 2-0, 3-0, οπότε να βάλουμε το μικρό να πάρει χρόνο συμμετοχής, να πάρει παιχνίδια στα πόδια του, που είναι πολύ σωστό. Η ομάδα όμως χάνει 1-0. Η ομάδα έχει ανάγκη από λύσεις, η ομάδα έχει ανάγκη από γκολ, η ομάδα έχει ανάγκη από έναν παίχτη έμπειρο. Και επειδή εγώ δεν μασάω τα λόγια μου, λέω αυτά που πιστεύω πάντα ανοιχτά και ξεκάθαρα, δεν μπορεί να έχει στον πάγκο τον Μπουρλάκη, ο οποίος πέρυσι είναι ένας παίχτης, ο οποίος συνέβαλε καθοριστικά στην άνοδο του Πανιωνίου στη Super League 2, και να μην τον χρησιμοποιείς όταν η ομάδα είναι πίσω. Είναι ποδοσφαιρικά ανεξήγητο. Αν δεν είναι καλός, ας τον εκτός αποστολής. Όπως το λέω. Άμα δεν είναι καλός, άμα δεν τον υπολογίζεις, ας τον εκτός αποστολής. Τι τον παίρνεις στην αποστολή? Δεν νοείται να έχεις έναν παίκτη ο οποίος πέρυσι έκανε 20-25 παιχνίδια. Δεν έχω πρόχειρα τα στατιστικά. Την άλλη εβδομάδα θα τα έχω. Και να μην τον χρησιμοποιείς. Επαναλαμβάνω, η ομάδα χάνει 1-0. Δεν είναι 2-0. Και δεν λέω για τον Διονέλη, ο οποίος στην Πάτρα μπήκε και έπαιξε από τη μέση και μπροστά ως αριστερός χαφ και ήταν πάρα πολύ καλός. Ήταν αυτός που έκανε αρκετές επιλογές και πολλές επιθετικές προσπάθειες. Γίνεται η φάση μετά, αποβάλλεται ο Πότσι στην ανατροπή του παίχτη των Χανίων. Και εκεί η αντίδραση ήταν λίγο καθυστερημένη, κατά την άποψή μου πάντα. Πάντως και με 10 παίχτες, λόγω της ποιότητας του Τσερίσεφ και του Γροντή, η ομάδα έκανε φάσεις, έχασε και 1-2 ευκαιρίες και τελικά κατάφερε να ισοφαρίσει και να γλιτώσει το κάζο
της ήττας από τα Χανιά που σίγουρα θα έβαζε την ομάδα σε ακόμα μεγαλύτερη περιδίνηση και εσωτερική ανακατοσούρα. Υπάρχει ένα ζήτημα το οποίο πραγματικά μερικές φορές αναρωτιέμαι γιατί συμβαίνει αυτό. Έγραψα και στο Facebook ότι κάποια στιγμή ο Νοικοκυράκης, ο οποίος επίσης είναι ένα παιδί το οποίο δηλαδή δεν παίζει ο Μπουρλάκης που ήταν βασικός στα περισσότερα μάτς πέρυσι του πρωταθλητή Πανιόνιου, και παίζει ο Νοικοκυράκης, ο οποίος ήρθε από το Γιούχτα, από τον Αλμυρό, από το Γιούχτα νομίζω, δεν κάνω λάθος, ο οποίος και αυτός έχει καλά στοιχεία, αλλά έχει πάρει τη φανέλα σπίτι. Είναι βασικός για να αντικατάστασει όλα τα παιχνίδια. Εδώ 6 παιχνίδια, 7 παιχνίδια. Όλα αυτά πάντα, παραλαμβάνω, με την αίρεση ότι ο προπονητής βλέπει κάτι άλλο. Οκ. Εμείς κρίνουμε αυτά που βλέπουμε εμείς. Το μάτς τελείωσε 1-1. Νομίζω ότι η εικόνα της ομάδας είναι προβληματική. Και λέω είναι προβληματική γιατί και με τον Αστέρα Τρίπολης, όπου επίσης είναι μια αδιάφορη ομάδα, για να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Όταν εννοώ αδιάφοροι, δεν εννοώ ότι θα κάτσουν να χάσουν. Εννοώ ότι είναι μια ομάδα η οποία παίζει για να παίζει μπάλα. Εμείς έχουμε κίνητρο. Και η Φυσιά έχει κίνητρο, η Καλαμάτα έχει κίνητρο. Ο Αστέρας Τρίπολης, και αυτό που λένε ότι αν υποβιβαστεί, κανένα κίνητρο δεν έχει ο Αστέρας Τρίπολης Β. Και να υποβιβαστεί, η ομάδα θα πάει να παίξει στο πρωτάθλημα της Super League 1K19. Τα Χανιά είχαν κίνητρο, βεβαίως, προσπαθούν να αποφύγουν τον υποβιβασμό. Βεβαίως, στην τρίτη εθνική. Βέβαια. Αλλά αυτό δεν πάει όμως να είναι μια ομάδα με 2 βαθμούς. Σε όλο το πρωτάθλημα, τον τρίτο βαθμό τον πήρε με τον Πανιόνιο. Λοιπόν, για μένα η εικόνα της ομάδας είναι προβληματική. Το μάτσι Δευτέρα δεν είναι εύκολο, το ξαναλέω. Δεν είναι εύκολο γιατί ο Παναργιακός είναι μια σκληρή ομάδα. Βέβαια τους νικήσαμε σχετικά εύκολα στον πρώτο γύρο, στο δεύτερο μάτι του πρωταθλήματος, του πρώτου γύρου. Όμως έχει αλλάξει κατά πολύ από τότε ο Παναργιακός. Γι' αυτό και έχει βελτιωθεί και έχει ανέβει στην βαθμολογία. Τι πρέπει να γίνει? Είναι ένα ερώτημα το οποίο δεν μπορώ να απαντήσω ευθέως. Με ποια έννοια? Ότι νομίζω ότι πρέπει να δοθεί ευκαιρία σε κάποιους ποδοσφαιριστές να δείξουν αν αξίζουν να παίζουν στον Πανιόνιο. Διονέλης, για μένα αξίζει να παίζει. Δεν μπορεί να μην ξεκινήσει ένα παιχνίδι. Έχει ξεκινήσει 1-2 νομίζω. Ο Μπουρλάκης. Έχουμε δοκιμάσει το Βενάρδο, ο οποίος ήταν δεξί μπακ. Ευτυχώς καταλάβαμε ότι η θέση του είναι δεξιός μπακ και ευτυχώς παίζει το παιδί εκεί και είναι πολύ καλύτερος από ότι δεξί εξτρέμ. Νομίζω ότι ο Μπουρλάκης δικαιούται να πάρει μια ευκαιρία. Δεν μπορεί κάποιος παίχτης που ήταν στην τρίτη εθνική και ήρθε με μεταγραφή να έχει δικαίωμα να πάρει τις ευκαιρίες του, και ο Μπουρλάκης που ήταν στην ομάδα που βοήθησε τα μέγιστα πέρυσι να μην έχει πάρει μια ευκαιρία να παίξει. Να δούμε ρε αδερφέ αν κάνει ή δεν κάνει. Για το Γροντί για μένα δεν μπαίνει ζήτημα. Και επειδή λένε διάφοροι, εγώ κάνω και όχι την αυτοκριτική μου, λέω και μιλάω για μένα. Δεν έχω, εγώ με τους οι Πανιόνιοι με ξέρουν πάρα πολλά χρόνια. Είμαι κομμάτι αυτής της ομάδας και ξέρουν ότι εγώ δεν λέω και ξελέω. Ο Δημήτρης είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος η ταχύτητα δεν είναι το όπλο του. Δεν είναι. Όμως
τα χτυπήματά του, οι πάσες του και γενικά το να κινείται σε μικρό χώρο και να δημιουργεί για τους επιθετικούς μας φάσεις είναι πολυτέλεια για την κατηγορία. Κατά την άποψη. Ο Γροντής λοιπόν, έχοντας πίσω του τον εκπληκτικό Τσόρνο Μάτς, πρέπει να το πω ότι γιατί δεν λέει κανείς τίποτα για τον Τσόρνο Μάτς. Είναι ένα παιδί το οποίο ήρθε, πήρε τη φανέλα και όχι μόνο είναι βασικός, είναι και αναντικατάστατος. Στα Χανιά που η ομάδα κινήθηκε σε ριχά νερά, μαζί με το Στούπι προσπαθούσαν να συμμαζέψουν τα ασημάζευτα. Ο Γροντής λοιπόν, έχοντας δύο αμυντικά χαφ πίσω του, γρήγορα, δυνατά, που να μπορούν να καλύπτουν 6-8 μέτρα στη μεσαία γραμμή, θεωρώ ότι θα δημιουργήσει πολλές επικίνδυνες καταστάσεις στα αντίπαλα καρέ. Και βέβαια εκεί μπαίνει το ερώτημα, άντε και τα δημιουργεί ο Γροντής, ποιος θα τα βάλει στα δίχτυα. Ο Γεμιστός είναι ένας παίχτης ο οποίος είναι ο καλύτερος μας επιθετικός. Έχει βάλει τα περισσότερα γκολ. Αυτός είναι. Βέβαια, το έχω γράψει, θα το πω άλλη μια φορά. Κατά την άποψή μου, ιδανικός για center for στο σύγχρονο ποδόσφαιρο, γιατί μέχρι και ο Χάλαντ, ο οποίος είναι τηλεγραφόξυλο, δεν μένει μες στην περιοχή και περιμένει να του στείλει την μπάλα, να τη στείλει στα δίχτυα. Κινείται δεξιά, αριστερά, βγαίνει, μπαίνει. Εγώ έχω πει ότι για μένα ιδανικός center for σε αυτό το υλικό που είχε ο Πανιώνιος θα ήταν και ο Δημήτρης Κολοβός. Εξαιρετικός χειριστής της μπάλας, εκτελεστής καλός. Νομίζω ότι ο Κολοβός μέσα στην περιοχή θα ήταν κίνδυνος θάνατος. Και λίγο έξω από την περιοχή θα ήταν κίνδυνος θάνατος. Αυτή είναι η άποψή μου όμως. Λέω λοιπόν ότι η ομάδα πρέπει να αλλάξει άρδιν αγωνιστικό πρόσωπο. Και αυτό θα γίνει και με νέα πρόσωπα και με νέες λογικές από τον προπονητή και με περισσότερη προσπάθεια και από τους ποδοσφαιριστές. Υπάρχουν μερικοί ποδοσφαιριστές που είναι εφησυχασμένοι. Είτε γιατί ξέρουν ότι δεν θα βγουν ποτέ από την ενδεκάδα, είτε γιατί ξέρουν ότι και να κάνουν θα είναι στην ενδεκάδα την επόμενη αγωνιστική και πάει λέγοντας. Όμως το σύνθημα, την ομάδα τη φτιάχνει ο προπονητής. Την ομάδα την εμπνέει ο προπονητής. Αν λοιπόν οι ποδοσφαιριστές βλέπουν ότι υπάρχει δικαιοσύνη, ότι υπάρχει ανταγωνισμός, ότι παίζω καλά, θα μείνω στην ενδεκάδα. Γιατί ας πούμε ο Διονέλης μπήκε αλλαγή στην Πάτρα, ήταν πάρα πολύ καλός και στο επόμενο μάτς, αν δεν κάνω λάθος, ήταν εκτός. Ή έπαιξε γιατί ήταν τραυματίστηκε ο Χριστόπουλος. Μπορεί. Πάντως δεν είναι από αυτούς που ξεκινάνε τα μάτς. Να ανοίξω μια παρένθεση εδώ πέρα και να πω ότι είναι μεγάλη απώλεια ο Χριστόπουλος. Ήταν επίσης μαζί με τον Τζόνομαντς, θεωρώ ότι είναι οι δύο μεταγραφές οι οποίες ήρθανε και κουμπώσαν αμέσως, καλοί παίχτες, πολύ χρήσιμοι, πολύ μεγάλη ατυχία με τον Χριστόπουλο, που όμως και στον οποίο ευχόμαστε και σε αυτόν γρήγορη επάνω του στα γήπεδα, αν και είναι σοβαρός ο τραυματισμός του. Αυτά συμβαίνουν στο ποδόσφαιρο. Τραυματισμούς θα έχεις. Δεν μπορείς να υπογράψεις ένα χαρτί ότι έχεις 20 ποδοσφαιριστές και θα μείνουν και 20-25 αλόβητοι. Μακάρι να συνέβαινε αυτό. Λέω λοιπόν ότι η ομάδα πρέπει να αλλάξει αγωνιστικό πρόσωπο. Πρέπει να αλλάξει αγωνιστικό πρόσωπο γιατί και το χρειάζεται και πρέπει να πάμε ανταγωνιστικοί στα play-off, αλλά ακόμα και αν υποθέσουμε ότι θα μείνουμε στη Β' Εθνική άλλη μια χρονιά, πρέπει να μπουν οι βάσεις έτσι ώστε του χρόνου, το καλοκαίρι, να γίνουν κάποιες ενισχυτικές προσθήκες και μετά να πάμε στην επόμενη χρονιά να διεκδικήσουμε ξανά την επιστροφή μας στην Super League 1. Δεν μπορεί να λέμε ότι θα φτιάξουμε, είναι, πώς το είπε κάποιος, προσπαθώ να θυμηθώ τη λέξη, όχι πειραματική, είναι, θα τη θυμηθώ τη λέξη, γιατί και
Η εκπομπή είναι live. Λοιπόν, έχουν αρχίσει και έρχονται τα μηνύματα, είναι πάρα πολύ καλό αυτό. Ο Γιάννης μου λέει ότι καταρχάς να πω και στο Γιώργο, θα το πω το όνομα γιατί μιλάμε για μία από μυθικές μορφές του κιανέριθρου οπαδικού κινήματος, Γιώργος Σουφερλής, μεγάλη μου χαρά. Είναι αυτός που μου είπε ότι παίζουμε Πέμπτη, το έλεγα αύριο εγώ γιατί νόμιζα ότι ήταν Τετάρτη εκπομπή. Λοιπόν, ευχαριστώ πολύ τον Γιώργο του Σουφερλή, τον Σταύρο, για τα καλά τους λόγια. Ο Γιάννης λέει ότι πρέπει να ψάξουμε για καθαρό φορ, δεξί μπακ το Δεκέμβριο, Βραζιλιάνος ή Κολοβός κρυφοενάρια. Σαφώς. Εγώ νομίζω ότι Γιάννη το είπα κιόλας και για τον Δημήτρη, ότι είναι μια περίπτωση ποδοσφαιριστή ο οποίος πίσω από το center for θα έχει μεγαλύτερο πεδίο δράσης. Συν το ότι τα φάουλ που του κάνουν, γιατί ο Δημήτρης είναι ένας πολύ καλός χειριστής της μπάλας και οι αντίπαλοι τρώει τις πιο πολλές κλωτσές στους αγώνες, θα φέρνουν την μπάλα έξω από την περιοχή με στημένα. Και αν έχεις το Γροντί μες στην ενδεκάδα, τα στημένα του Γροντί νομίζω ότι είναι κίνδυνος θάνατος για τους αντιπάλους. Χρειαζόμαστε παίχτη και στο κέντρο. Ο Εγκουέμ εμένα μ' άρεσε, έχει καλά στοιχεία, πολύ καλά στοιχεία, έχω εκφραστεί πολύ θετικά. Χρειαζόμαστε ένα παίχτη δίπλα στον Τζόνοματ. Ο Γκίνης ακόμα δεν με έχει πείσει. Ο Στούπης δεν είναι η θέση του αυτή. Ο Στούπης είναι οχτάρι, δεκάρι, τόσα χρόνια το ξέρουμε, το παιδί είχε πάει και στη Γερμανία. Όχι ότι δεν μπορεί να παίξει. Ο καλός ο παίκτης θα παίξει και δεξί μπακ και στόπερ και τερματοφύλακας. Το πρόβλημα δεν είναι εκεί. Προφανώς ο Στούπης, αν του πεις να παίξει δίπλα στον Τζόνοματς, θα παίξει. Και προσπαθεί. Και στα Χανιά προσπάθησε να παίξει. Καμία αντίρρηση. Το θέμα είναι αν είναι η θέση του, αν αποδίδει καλύτερα εκεί ή κάπου αλλού. Νομίζω λοιπόν ότι πρέπει να βρούμε, αν δεν βελτιωθούν ο Εγκουέμ και ο Γκίνης, ίσως χρειαστείς παίχτη και εκεί. Τώρα, επαναλαμβάνω, δεν ξέρω τα μεταγραφικά πλάνα της ομάδας. Δεν γίνονται συνεντεύξεις τύπου στον Πανιόνιο έτσι όπως παλιά μεσοβδόμαδα για να ρωτάμε τον προπονητή κάποια πράγματα. Πιστεύω ότι κάποια στιγμή θα γίνει η ενημέρωση. Η ομάδα χρειάζεται center for, αλλά δεν ξέρω Γενάρη μήνα ποιο center for θα πάρεις. Και μάλιστα χρειάζεται ένα center for ο οποίο να βάζει 10-12. Θυμάστε πέρυσι ο Ιγνατίδης βγήκε πρώτο σκόρερ. Πόσο σημαντικό ήταν αυτό για την ομάδα. Γιατί και σαν ψυχολογία και σαν νοοτροπία έπαιζε ο Ιγνατίδης και ήξερε ότι κάποια στιγμή θα πάει μπάλα σε αυτόν και θα βάλει γκολ. Ή ότι θα κερδίσει πέναλτι και θα το χτυπήσει αυτός και θα είναι γκολ. Είναι καθαρά ψυχολογικά μερικά ζητήματα. Στο ποδόσφαιρο παίζουν όλα ρόλο. Γιατί έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους, δεν έχουμε να κάνουμε με ρομπότ, δεν έχουμε να κάνουμε με προγραμματισμό. Το προγραμματίζει ο φίλος μου ο Γιάννης που είναι και κομπιουτεράς, προγραμματίζει το πρόγραμμα και τσουπ σου βγαίνει. Όχι. Είναι και σε τι μέρα θα είναι ο παίχτης και πώς κοιμήθηκε, τι σκέφτεται, τι έχει στο μυαλό του. Οκ, όλα μέσα. Όμως, μερικοί ποδοσφαιριστές, ας πούμε, ο Αυλονίτης έπαιξε με τον Αστέρα Τρίπολης Β μετά από απουσία και έβλεπες ότι υπήρχε μια σιγουριά. Ότι ό,τι και να γίνει θα είναι ο Τάσος εκεί και θα σταματήσει. Ή ο Γιαννακόπουλος, ο οποίος κάνει εξαιρετικό πρωτάθλημα, δεν το συζητάω. Έχεις μια σιγουριά ότι στο τέρμα έχεις έναν τερματοφύλακα ο οποίος 9 στα 10 θα τα πιάσει. Θα φάει και γκολ. Όλοι τρώνε γκολ. Αλλά έχεις μια σιγουριά ότι ρε παιδί μου δεν θα φάει τη φάβα, δεν θα κάνει το λάθος, ξέρει πότε θα παίξει γρήγορα, ξέρει πότε θα κρατήσει την μπάλα. Λοιπόν, το ίδιο ισχύει, επαναλαμβάνω, και για τον Αυλονίτη. Ένα τέτοιο center for θες. Πέρυσι με τον Ιγνατίδη το είχες. Έλεγες θα πάει μπάλα στον ψηλό, θα γίνει μια σέντρα, θα πάει μια κεφαλιά, θα κάνει, θα δείξει. Γενάρη μήνα μεταγραφές πετυχημένες είναι δύσκολες.
παγκοσμίως. Προσέξτε, παγκοσμίως. Δεν είναι μόνο στην Ελλάδα. Πολύ δε περισσότερο στην Ελλάδα. Πολύ περισσότερο στην Super League 2. Πολύ περισσότερο στον Πανιόνιο, που δεν ξέρω και τα οικονομικά και το οικονομικό πλάνο το οποίο έχει εκπονήσει η διοίκηση. Νομίζω όμως ότι η ομάδα θέλει ενίσχυση και δεξιμπάκ, και εδώ θα μου επιτρέψετε να ανοίξω μια παρένθεση για να μιλήσω για δύο δικά μας παιδιά, τα οποία θεωρώ ότι έπρεπε να έχουν μείνει στην ομάδα για εναλλακτικές λύσεις, γιατί μοχθήσανε να ανέβει η ομάδα στην Β' Εθνική, γιατί 4 χρόνια πατήσαν όλα τα χωριά, και μιλάω για τον Μπρέγκου και τον Ξυγκόρο. Νομίζω ότι έπρεπε η διοίκηση να εξαντλήσει όλα τα περιθώρια να κρατήσει αυτά τα δύο παιδιά, που είναι δικά μας παιδιά, ήταν δικά μας παιδιά από τις ακαδημίες, ήταν από την ομάδα που πριν 4 χρόνια σώσανε τον Πανιόνιο και παίξανε στην Τρίτη Εθνική, την ΚΑΠΑ 19 του Δημήτρη του Κοροπούλη. Νομίζω ότι έπρεπε η διοίκηση να έχει εξαντλήσει τα περιθώρια και οικονομικά. Ναι, και οικονομικά. Ας μην παίρναμε έναν παίχτη Χ, να μην πω ονόματα, να κρατάγαμε αυτά τα δύο παιδιά. Ο Μεν Ξυγκόρος έπαιζε και δεξιμπάκ και αριστερό μπάκ και αμυντικό χαφ. Ο Δε Μπρέγκου είναι ένας παίκτης ο οποίος βελτιώθηκε πάρα πολύ από την πρώτη εμφάνισή του με την ομάδα της ΚΑΠΑ 19. Έφτασε να γίνει αρχηγός της ομάδας και θα ήταν ένας παίκτης ο οποίος θα τον είχες, θα μπορούσες να στηριχθείς ακόμα και στο φιλότιμό του, να πω απλά τα πράγματα. Δυστυχώς δεν, γι' αυτό όπως έχω γράψει, όπως και εγώ κρίνομαι με αυτά που γράφω, και μπαίνει ο άλλος από κάτω και λέει ότι ξέρεις κάτι που καλά τα γράφεις, ή μπαίνει ο άλλος και λέει όχι δεν τα γράφεις καλά, είσαι υπερβολικός και αυτά. Όλοι κρινόμαστε από τις επιλογές μας και κυρίως από τις πράξεις μας. Άρα λοιπόν, στο τέλος της σεζόν, αυτοί που κάνανε το σχεδιασμό της ομάδας, αναλόγως με την κατάληξη της ομάδας, θα κρυθούν. Και όταν θα κρυθούν, δεν θα περάσουμε κανένα δικαστήριο κανένα. Για ποδόσφαιρο μιλάμε. Αγαπάμε τον Πανιόνιο, είμαστε δίπλα του, αλλά μερικά πράγματα πρέπει να λέγονται. Μερικά πράγματα πρέπει να κατατίθονται στο δημόσιο διάλογο και ως τέτοιος να γίνεται για να γινόμαστε όλοι καλύτεροι. Γιατί μπορεί κάποιος να βγει και να πει: κοίταξε, αν δεις, έχεις άδικο. Γιατί ο Χ δεν μπορεί να παίξει εκεί, ο Α εκεί, ή είσαι άδικος εκεί. Εγώ είμαι ανοιχτός στην κριτική, είμαι ανοιχτός στη συζήτηση. Εκείνο που δεν πρόκειται να σταματήσω είναι να γράφω την άποψή μου και να τη λέω πλέον. Και παρεμπιπτόντως θέλω να πω ότι αυτή εδώ η εκπομπή είναι η τρίτη, να το πω έτσι, απόπειρα να εκφράζομαι για θέματα του Πανιωνίου. Οι παλιότεροι θα θυμάστε πριν πάρα πολλά χρόνια, πριν 13 χρόνια και παραπάνω, όχι και παραπάνω, είχα φτιάξει το πρώτο blog, τότε ήταν της μόδας τα blog στο ίντερνετ, τα κιανέρθρα νέα τότε τα έλεγα. Αυτή ήταν η πρώτη απόπειρα. Μετά είχαμε την πολύ ωραία εφημερίδα τον Πανιόνιο Κόσμο, που πραγματικά ήταν ένα κόσμο για τον αθλητικό τύπο, και το λέω πραγματικά γιατί είχαμε μέσα γίγαντες της δημοσιογραφίας, όπως ήταν ο Πέτρος ο Λινάρδος, αείμνηστοι, ο Πέτρος ο Λινάρδος, ο Λάζαρος ο Πατσουράκος, αλλά και πολλά παιδιά, ο Μιχάλης ο Λαδόπουλος, ο Θοδωρής ο Βασίλης, ο Άκης ο Μιχαηλίδης, πολύ ο Λευτέρης ο Τακάκης έγραφε. Ήταν μια εφημερίδα και ποιοτικά εξαιρετική. Αυτός ήταν ο δεύτερος κύκλος που προσπάθησα να καταθέτω την άποψή μου για τον Πανιόνιο, και τώρα νέα κόλπα και τα live στο Facebook, και βέβαια το κάθε 24 ώρες μετά που προσπαθώ έτσι νυφάλια
να γράψω την άποψή μου. Λέω λοιπόν ότι πρέπει ο Πανιώνιος να βελτιώσει τάχιστα τη Δευτέρα, την Πέμπτη μάλλον, την αγωνιστική του εικόνα. Για την Πέμπτη βέβαια επαναλαμβάνω ότι έχουμε χάσει 2-0 στις Σέρρες από μια πολύ κακή στιγμή στις καθυστερήσεις. Το μάτι ήταν 1-0, είχαμε χάσει και μια ευκαιρία με το Σεμπά. Θα μπορούσαμε να έχουμε πάρει καλύτερο αποτέλεσμα και να έχουμε εμείς το προβάδισμα για την πρόκριση. Αλλά και πάλι νομίζω ότι η ομάδα πρέπει να διεκδικήσει την πρόκριση. Κατά την άποψη πρέπει να διεκδικήσει. Μπορεί, εγώ θέλω να είμαι ειλικρινής, η εικόνα δεν πείθει ότι μπορούμε να χτυπήσουμε τον Πανσεραϊκό. Μακάρι την άλλη Τρίτη εδώ να πούμε ότι να, είχα άδικο, η ομάδα πέταγε, απέκλεισε τον Πανσεραϊκό, έβαλε και νίκησε για τον Παναριακό, δεν με ενδιαφέρει πόσο, το πώς με ενδιαφέρει. Όμως, αυτή η αλλαγή, η βελτίωση της εικόνας πρέπει να γίνει άμεσα, τώρα. Αρχής γενομένης, επαναλαμβάνω, από την Πέμπτη με τον Πανσεραϊκό. Κοιτάω και για μηνύματα, επαναλαμβάνω ότι μπορείτε να στέλνετε τα μηνύματά σας και κάτω από την εκπομπή και στο Messenger, όπου θέλετε, να απαντούμε, να κάνουμε έτσι και μια κουβέντα. Βλέπω ότι αύριο γιατί εγώ δεν έχω πρόβλημα, αύριο στα Πανιώνια Νέα θα βγει ζωντανά ο πρόεδρος της ΠΑΕ, ο κ. Κώστας Ρούπτσος. Χαίρομαι ιδιαίτερα που ξεκινάω εγώ σήμερα εκπομπή και αύριο αποφασίζει ο κ. Ρούπτσος να μιλήσει στα Πανιώνια Νέα. Θεωρώ συμπτωματικό, αλλά εντάξει. Με ενδιαφέρον θα τον ακούσουμε. Θα ήθελα να κάνω έχω κάποια ερωτήματα, αλλά φαντάζομαι ότι και ο Γιώργος ο Καρμύρης θα κάνει τις ερωτήσεις που πρέπει για να μάθουμε τι μελιγενέστε για τον Πανιώνιο. Αλλά έτσι, έχει ενδιαφέρον πάντως. Οκ. Είναι σημαντικό. Άρα, την άλλη Τρίτη που θα έχω εκπομπή, θα έχουμε να σχολιάσουμε και τη συνέντευξη του Προέδρου, για να δούμε, γιατί τελείωσε ο πρώτος γύρος, έχει ένα ενδιαφέρον για την ομάδα να ακούσουμε τον ίδιο τον Πρόεδρο. Επαναλαμβάνω ότι είναι πολύ ενδιαφέρον το timing. Ο Πανούλης. Ο Πάνος λέει ότι όπως είναι το φορμάτ του πρωταθλήματος όλα θα κρυφθούν στα play-off, βέβαια. Αλλά αν πάμε εκεί με κακή αγωνιστική εικόνα θα είναι όλα πιο δύσκολα. Προφανώς το είπα και εγώ πάνω μου από την πρώτη στιγμή ότι όλα θα κρυφθούν στα play-off, αλλά το θέμα είναι πώς θα πας στα play-off, με τι αγωνιστικό πρόσωπο, όπως το λες και εσύ, με τι αγωνιστικό πρόσωπο πρώτον, δεύτερον με τι διαφορά βαθμών. Γιατί κακά τα ψέματα δεν μπορεί να... Ελπίζω δεν θα έχουμε μεγάλη διαφορά. Να μην έχουμε και καθόλου, να είμαστε εμείς πρώτοι. Αυτό ελπίζω και θέλω. Γι' αυτό λέω ότι η ομάδα πρέπει να βελτιώσει την αγωνιστική της εικόνα. Είναι, ξέρετε, πολλοί λένε και είναι μέσα στην πραγματικότητα, έχει μεγάλη δόση αλήθειας που λέμε έτσι εμείς οι δημοσιογράφοι.
ότι το καλοκαίρι η ομάδα έγινε ΠΑΕ, ήρθε ο κύριος Ρούπτσος και το ένα και το άλλο και να μην έχουμε πίεση. Είμαστε ο Πανιόνιος όμως. Δεν είμαστε ο Εθνικός Κεραμιδίου. Είμαστε ο Πανιόνιος και ο Πανιόνιος έχει έναν προορισμό. Να επιστρέψει στη Super League 1. Όχι απλά να επιστρέψει, να μείνει στη Super League 1 αξιοπρεπώς και γιατί εκείνη είναι η φυσική του θέση. Όπως στο μπάσκετ. Στο μπάσκετ η ομάδα ταλαιπωρήθηκε. Πήγε στη Β' Εθνική, από εδώ, Α2, επέστρεψε. Και εκεί υπάρχουν προβλήματα. Πού είναι ο Ταχιάτης να μας γράψει κάτι. Και εκεί υπάρχουν προβληματισμοί για τον προπονητή, για τους παίκτες. Ήδη ο Σμιθ έφυγε. Αφού μας έχασε 2 μάτς, έφυγε. Ωραία. Τέλος πάντων. Είναι σωστό ότι ταλαιπωρηθήκαμε 4 χρόνια στη Γάμα Εθνική, στα χωριά, στα ξερά. Ξερά δεν υπάρχουν πια, στα πλαστικά. Λοιπόν. Και τι σημαίνει αυτό. Πρέπει να μείνουμε άλλα 4 χρόνια στη Β' Εθνική. Ή να το πω διαφορετικά. Δεν μπορούμε οικονομικά, άρα και αγωνιστικά, γιατί το οικονομικό είναι άμεσα συνδεμένο με το αγωνιστικό. Δηλαδή, για να πάρεις καλούς παίχτες πρέπει να είσαι οικονομικά δυνατός. Αν δεν μπορούμε, κατανοητό και σεβαστό και με την τσέπη του Ρούπτσου, εγώ δεν θα κάνω το μάγκα. Από πάρε εκείνον, πάρε εκείνον, πάρε εκείνον. Αν είχα θα τον έπαιρνα εγώ. Όμως, το λέμε. Όσο και αν ακούγεται αυτό ουτοπικό. Θέλετε να σας πω και κάτι. Αν μπορούμε να έχουμε μια ομάδα τέτοια η οποία να είναι στη Β' Εθνική και να είναι αυτό, ας μείνουμε στη Β' Εθνική λοιπόν. Το θέλουμε. Εγώ δεν το θέλω, αλλά επαναλαμβάνω, με ξένα κόλληβα κηδεία εγώ δεν κάνω. Με ξένες τσέπες εγώ δεν κάνω το μάγκα. Αλλά πρέπει να είναι ξεκάθαρο. Αν η επιλογή του προπονητή είναι μήνυμα, να το ακούσουμε. Αν η επιλογή κάποιων παιχτών ή η χρησιμοποίηση κάποιων παιχτών είναι μήνυμα, να το ακούσουμε. Δεν πρόκειται να θα κρίνουμε τα πράγματα με τα δεδομένα που έχουμε. Λέω λοιπόν ότι ο Πανιόνιος αυτή τη στιγμή με το υλικό που έχει, με 1-2 προσθήκες, θεωρώ ότι θα μπορούσε να είναι ανταγωνιστικός απέναντι στην Κηφισιά και στην Καλαμάτα. Αν και η Καλαμάτα είναι η καλύτερη ομάδα, έχει καλύτερους παίχτες, μάλλον έχει καλούς παίχτες. Και έχει κάνει μια επένδυση ο κύριος Πασάς, αν δεν κάνω λάθος το όνομά του, τα τελευταία 2-3 χρόνια. Αλλά πάντα θα λέω το εξής. Ναι, αλλά εμείς είμαστε ο Πανιόνιος. Ό,τι σημαίνει αυτό. Ούτε μικρομεγαλισμός, ούτε αλαζονία, ούτε τίποτα. Είμαστε μια ομάδα με πολύ βαριά φανέλα, πολύ βαριά ιστορία, μεγάλη ιστορία και που αξίζουμε να είναι εκεί που ήμασταν πάντα. Πάνω αυτό είπα. Η δεύτερη εθνική, η Super League 2, είναι μαύρη τρύπα οικονομικά. Έξοδα πολλά, ελάχιστα έσοδα και εμένα η λογική μου είναι αυτή, ότι προφανώς και θέλει να ανέβει. Λέω όμως ότι οι αγωνιστικές επιλογές δεν τον βοηθάνε. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Δεν είναι κακό να δίνεις ευκαιρίες σε ανθρώπους να κάνουν αρχή. Στην προκειμένη στον προπονητή. Ο Αντώνης Νικοπολίτης δεν έχει καμία ιδιαίτερη εμπειρία στη Β' Εθνική. Ήταν για κάποιους μήνες στην προοδευτική, δεν έκανε τίποτα το ιδιαίτερο. Δεν έχει δείξει.
θα μπορούσα να πω ονόματα προπονητών οι οποίοι έχουν δείξει τεράστιο έργο. Όχι τεράστιο, έχουν δείξει έργο. Ότι κάτι έχουν να δώσουν, κάτι δείχνουν, οι ομάδες τους κάτι παίζουν. Που θα μπορούσαν στον Πανιόνιο με μια υγιή διοίκηση όπως είναι του κ. Ρούψο, με καλές μεταγραφές, με μια ενίσχυση, να πήγαινε την ομάδα καλύτερα. Και αυτό πάλι δεν στο εγγυάται κανένας. Γι' αυτό εγώ λέω πάντα ότι κρίνουμε αυτά που βλέπουμε. Και βάσει αυτών που βλέπουμε, λέμε ότι ξέρεις, άμα ήταν ο Χ, ο Ψ, ο Δ, ίσως η ομάδα πήγαινε καλύτερα. Αλλά μέχρι εκεί. Δεν πρόκειται ούτε για ανθρωποφαγία, ούτε είπα. Είναι ποδοσφαιρική κριτική, γίνεται σε όλο τον κόσμο. Σε όλο τον κόσμο. Αν σήμερα υποθέσουμε ότι ο νούμερο ένα προπονητής στον κόσμο, ο Πεπ Γκουαρντιόλα, αν διαβάσετε τι γράφουν για τον Γκουαρντιόλα αυτή τη στιγμή, και μιλάμε για τον Γκουαρντιόλα που πήρε τη Manchester City, που ήταν ο εθνικός του Manchester. Ο εθνικός ήταν, δεν το λέω υποτιμητικά, ενώ και από πλευράς τίτλων σε σχέση με τη Manchester United, και έχει πάρει κύπελλο πρωταθλητριών, έχει πάρει διπυρωτικά, έχει πάρει πρωταθλήματα, κύπελλα, link up. Αν διαβάσετε τι του γράφουν, τι κριτική του ασκούνε, και μιλάμε για τον Γκουαρντιόλα που διαχειρίζεται δισεκατομμύρια, δηλαδή που αύριο μπορεί να πάει στον Εμμύρη εκεί του Αμπουντάμπι που έχει την City και να του πει ότι ξέρεις θέλω αυτόν και πόσο κάνει αυτός, 80 εκατομμύρια και να τον πάρει την ίδια μέρα. Λοιπόν, έτσι είναι το ποδόσφαιρο όμως. Ο Εμπαπέ, κατά γενική ομολογία, ένας από τους καλύτερους ποδοσφαιριστές στον πλανήτη. Αν διαβάσετε τι του γράφουν οι Ισπανοί δημοσιογράφοι, με το δίκιο τους. Τι να κάνουμε, δεν παίζει καλά. Ο Γιώχαν Κρόιφ, ο μεγάλος, ο τεράστιος Γιώχαν Κρόιφ, όταν του είχαν πει κάτι για χρήματα, ποδοσφαιριστές, αξία και όλα αυτά, είχε πει ένα κενότυπο. Τι λέει, τα χρήματα δεν παίζουν μπάλα. Λέει, δεν έχω δει δολάρια να παίζουν μπάλα. Και αυτό ισχύει. Μπορεί να κάνεις 500 εκατομμύρια και να χάσεις την μπάλα στο κενό τέρμα και να κάνεις 1 ευρώ και να βάλεις ανάποδο ψαλίδι στο 95 και να νικήσει η ομάδα σου. Έτσι είναι το άτιμο του ποδόσφαιρου. Έλεγα λοιπόν ότι κρίνουμε αυτά που βλέπουμε. Και ούτε θα κάνουμε υποδείξεις. Σε ό,τι με αφορά υποδείξεις δεν θα κάνω. Εννοώ αγοραστικά. Υποδείξεις σε ό,τι αφορά αυτά που βλέπω στο ποδόσφαιρο, μέσα στο παιχνίδι, ότι πρέπει να παίξω Τσερίσεφ εκεί ή αυτό. Νομίζω ότι μετά από 40 χρόνια στα γήπεδα έχω μια γνώμη, έχω μια εικόνα, έχω μια εμπειρία και μπορώ νυφάλια να την καταθέτω και να λέω κάποια πράγματα. Αν υποθέσουμε ότι η ομάδα χτίζεται, το ξαναλέω γιατί το είπα και στην αρχή της εκπομπής, χτίζεται για του χρόνου, εγώ δεν βλέπω χτίσιμο. Εγώ βλέπω μια ομάδα η οποία έχει περάσει ο πρώτος γύρος και ένα μάτς χωρίς αγωνιστικό προσανατολισμό. Βλέπω μια ομάδα η οποία δεν έχει σχέδιο μες στο παιχνίδι. Είτε όταν κερδίζει, είτε όταν χάνει. Ας πούμε με τα Χανιά, ας πούμε ένα παράδειγμα. Όταν δεχτήκαμε τον γκολ, η αλλαγή είπαμε του Τσερίσεφ και του Αλεξανδράκη γίνανε 8 λεπτά μετά. Ό,τι έκανε η ομάδα το έκανε από ατομικές ενέργειες του Τσερίσεφ και του Γροντή και του Νικοκυράκη. Να μην τον αδίκω. Ατομικές ενέργειες όμως. Δεν υπήρξε καμιά οργανωμένη επίθεση να αναπτυχθεί η ομάδα από πίσω, από τα πλάγια, με κάθετες, με έναν τρόπο να κινηθούν τίποτα. Αυτό δεν είναι αρνητικό. Δεν είναι προβληματικό. Αρνητικό είναι βαριά κουβέντα. Πετάχτε τη. Δεν είναι προβληματικό αυτό. Και έχοντας, επαναλαμβάνω, απέναντι μια ομάδα η οποία έπαιζε ο Μουνάφο, ο οποίος είναι 30 φεύγα και σε εμάς θα έπαιζε με κλειστά τα μάτια στη μεσαία γραμμή.
Ο Κυριακίδης, ο οποίος είναι εξαιρετικός ποδοσφαιριστής, αλλά και αυτός μεγάλος, από τον Ηρακλή, πολύ έμπειρος ποδοσφαιριστής. Λοιπόν, πράγματα που είναι ολοφάνερα. Και το λέω γιατί κάθε φορά που γίνεται, και δεν ήταν ο μοναδικός αγώνας, επαναλαμβάνω ότι από την Ηλιούπολη και μετά, που ήταν η τελευταία νίκη της ομάδας, η ομάδα δείχνει μια αγωνιστική πτώση. Τι χρειάζεται? Από ένα σημείο και μετά χρειάζεται καλύτερη διαχείριση του υλικού. Ας σας πω ένα παράδειγμα. Ο Χρούστινετς μπήκε στην ενδεκάδα όταν τραυματίστηκε ο Αυλονίτης. Σωστό. Όμως και ο Χρούστινετς έπαιζε στον εθνικό. Ένα παιδί το οποίο στην τρίτη εθνική για αυτός. Όταν δεν πήγε σε ένα μάτς καλά, δεν δόθηκε η ευκαιρία στο Ζούλια, ο οποίος επίσης πέρυσι έβγαλε όλο το πρωτάθλημα. Μείναμε στο Χρούστινετς, ο οποίος έκανε πάλι κάποια λάθη. Δεν λέω ότι είναι για αποκεφαλισμό, για φυλακή. Προφανώς θα κάνουν και λάθη οι παίχτες. Αλλά λέω από την πλευρά της ευκαιρίας, της δικαιοσύνης στα αποδυτήρια. Θεωρώ λοιπόν ότι πρέπει να υπάρξει και σε αυτό μια αλλαγή. Στο πώς δίνουμε τις ευκαιρίες. Σε ποιους επιμένουμε. Ο Γιώργος ο Χιονίδης μου λέει ότι δεν υπάρχει ούτε ένας αυτοματισμός στο παιχνίδι μας. Μα δεν μπορεί να υπάρχει αυτοματισμός από τη στιγμή που παίχτες οι οποίοι είναι κλειδιά ή θα μπορούσαν να είναι κλειδιά είτε λείπουν είτε δεν παίζουν. Δηλαδή για να μπει ο Στούπης στην ενδεκάδα έπρεπε να υπάρξουν τραυματισμοί, έπρεπε να υπάρξουν απουσίες. Μπήκε, δεν ήταν. Φαινόταν ότι δεν τον υπολόγιζε ο coach στην αρχή. Σας θυμίζω ότι η τριάδα στα χαφ ήταν ο Τσόνοματς, ο Γκίνης και ο Κολοβός. Αυτή ήταν η τριάδα στα χαφ. Ο Γκίνης κινείται σε μέτρια αγωνιστικά δεδομένα και έτσι ο Στούπης πήρε την ευκαιρία. Ο οποίος και αυτός δεν έχει, επαναλαμβάνω, ο Στούπης δεν είναι εξάρι. Θα το πω άλλη μια φορά. Παίζει κοντά στον Τσόνοματς έτσι όπως παίζει η ομάδα, με αποτέλεσμα, επειδή έχει πιο επιθετικές αρετές ο Στούπης, πολλές φορές να πηγαίνει μπροστά, να μένει κενό πίσω και ο Τσόνοματς να έχει γίνει τυραμόλα. Άλλη μια φορά θα πω για τον Τσόνοματς. Εξαιρετική μεταγραφή. Εξαιρετική μεταγραφή και μπράβο στο παιδί αυτό το οποίο δηλαδή μακράν ο καλύτερος παίκτης της ομάδας. Να εξαιρέσω τον Γιαννακόπουλο και τον Αυλονίτη που είναι σταθερές αξίες και ο Δημήτρης ο Κολοβός. Ο Τσόνοματς για μένα είναι μακράν ο καλύτερος παίκτης. Ο πιο σταθερός, χρήσιμος, εξαιρετική περίπτωση. Και πρέπει να σας πω ότι δεν έπαιξε στο μάτσο με τον Αστέρα Τρίπολης, Β, και φάνηκε η απουσία του. Φάνηκε. Υπήρχε ένα κενό στη μεσαία γραμμή που περνάγαν οι παίκτες του Αστέρα Τρίπολη, λες και ήταν πλατεία και βγαίνανε βόλτα, ας πούμε. Ναι, αλλά και ο Τσόνοματς δεν μπορεί να παίζει σε όλα τα παιχνίδια σε αυτή τη θέση. Είναι λογικό, θα φάει και κάρτες, κάνει και φάουλ. Θα του βγει η γλώσσα σαν γραβάτα, ας πούμε. Άρα λοιπόν η ομάδα χρειάζεται αλλαγή φιλοσοφίας στο πώς χρησιμοποιούμε τους παίχτες. Χρειάζεται αλλαγή φιλοσοφίας στο πώς αντιμετωπίζουμε τους παίχτες. Το έχω ξαναπεί. Δεν μπορεί να βάζεις έναν παίχτη στο 88 και να έχεις την απέτηση. Γιατί τον βάζεις όταν δεν κερδίζει η ομάδα και έχεις την απέτηση να αλλάξει το παιχνίδι. Δεν υπάρχει αλλαγή στο 88. Όμως δεν υπάρχει αλλαγή στο 70, να ξέρετε.
Σας προτείνω να διαβάσετε το βιβλίο του Sir Alex Ferguson, ο οποίος λέει ότι κάθε αλλαγή μετά το 65-70 είναι αλλαγή για το χρόνο. Ο παίχτης μπορεί να μπει στο 70 και να μην μπει στην μπάλα. Βέβαια, μπορεί να μπει στο 89, στο 90 ένας ποδοσφαιριστής, να γίνει ένα κόρ, να πάρει μια κεφαλή και να βάλει γκολ και να γίνει ο ήρωας. Ναι, συμβαίνουν και αυτά. Όμως, όταν η ομάδα είναι πίσω στο σκορ και θες να κάνεις αλλαγή στο 88 ή στο 85, δεν υπάρχει αλλαγή. Ο παίκτης αυτό μπορεί να μην ακουμπήσει την μπάλα. Λοιπόν, αλλά πέρα από αυτό, το ζήτημα της ομάδας είναι ότι πρέπει να υπάρξει, κατά την άποψή μου, αλλαγή νοοτροπίας στο πώς χρησιμοποιούμε τους παίκτες. Στο πώς, σε ποιους δίνουμε ευκαιρίες. Κάποιοι παίκτες πήραν ευκαιρίες πολλές. Έναν ολόκληρο γύρο και ένα μάτς. Θα το λέω να μην το ξεχνάω. Δεν πρέπει να πάρουν κάποιοι άλλοι ευκαιρίες. Και εντωμεταξύ το ρόστερ είναι πολύ μικρό. Το ρόστερ του Πανιωνίου είναι πολύ μικρό. Άρα, κουκιά μετρημένα που έλεγε και η γιαγιά μου. Πρέπει κάποιοι να μείνουν στον πάγκο. Τι κάνουμε. Είναι και ο πάγκος, δεν είναι κακός. Θα μπει αλλαγή. Και κάποιος πρέπει να πάρει την ευκαιρία του, να παίξει, να δείξει. Γιατί προσέξτε, αν έρθει ένας παίκτης από τον πάγκο που δεν παίζει και παίξει καλά, δεν θα είναι όφελος για την ομάδα. Δεν θα κερδίσει η ομάδα έναν ποδοσφαιριστή. Δεν θέλουμε να είναι όλοι οι ποδοσφαιριστές της ομάδας ανά πάσα στιγμή έτοιμοι να προσφέρουν το καλύτερο. Αν ένας ποδοσφαιριστής είναι μόνιμα στον πάγκο, πέρα θα μουρμουράει, αλλά και να μουρμουράει δεν μας νοιάζει. Εντάξει, οκ, αυτό. Απογοητεύεται. Και όταν έρχεται η ώρα να παίξει, σου λέει, εντάξει, παίξω δεν παίξω. Στον πάγκο είχαμε πάλι την επόμενη αγωνιστική. Σας το είπα και στη ροή της εκπομπής. Έχουμε να κάνουμε με ανθρώπους, έχουμε να κάνουμε με ψυχολογία, έχουμε να κάνουμε με χαρακτήρες, με συναισθήματα. Δεν είναι ρομπότ. Δεν είναι είσαι 6-8 αγώνες, έλα παίξε στον ένατο και κάνε παπάδες. Δεν γίνεται. Ό,τι και να λέμε εμείς, ό,τι και να γράψουμε, ό,τι και να πούμε, ό,τι και να σχολιάσουμε, είναι περίεργα τρένα οι προπονητές και οι ποδοσφαιριστές. Καμία αντίρρηση. Μάκη μου, υπομονή υπάρχει. Από υπομονή αυτή η ομάδα σκάει γάιδαρο. Αλλά τι να το κάνεις. Η υπομονή έχει και τα όρια της που λέει ο λαός. Ο θυμόσοφος λαός. Είμαστε εδώ στο live του Facebook. Κάθε Τρίτη στις 9 θα τα λέμε. Ελπίζω από την επόμενη εβδομάδα να τα λέμε με καλύτερους όρους. Να πω άλλη μια φορά ότι αύριο στις 9 στα Πανιώνια Νέα θα υπάρχει μια συνέντευξη του Προέδρου της ΠΑΕ, του κ. Κώστα Ρούψου. Με μεγάλο ενδιαφέρον θα την ακούσουμε. Να δούμε τι έχει να πει ο Πρόεδρος με την ολοκλήρωση και του πρώτου γύρου. Και είμαστε εδώ, περιμένουμε τα μηνύματά σας. Να δούμε και στο live τι ερωτήσεις έχουν έρθει. Γιατί από ένα σημείο και μετά είναι αρκετός ο κόσμος που στέλνει μηνύματα. Πρέπει να τα δούμε όλα μια εικόνα. Είναι, ξέρετε, οι Πανιώνιοι είναι, είμαστε τα πιο μυστήρια τρένα. Δεν είμαστε ευχαριστημένοι με τίποτα. Λίγες φορές.
Γιατί έχουμε μάθει στα δύσκολα, αλλά κάθε φορά που έρχεται, περνάνε τα δύσκολα, ας πούμε, και έρχεται μια καλή περίοδος, όπως είναι τώρα, ας πούμε, που ανεβήκαμε από την τρίτη εθνική. 4 χρόνια μείναμε στην τρίτη εθνική και προφανώς και δεν το ξεχνάμε, γιατί δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο. Αλήθεια το λέω. Ήτανε 4 χρόνια δύσκολα. 4 χρόνια οικονομικά προβλήματα, και εδώ πρέπει να πω ότι η διοίκηση του Ερασιτέχνη, έχει κάνει τεράστιο έργο. Έχει κάνει τεράστιο έργο ο Ορφέας. Έχουν κάνει τεράστιο έργο οι Πάνθυρες, οι οποίοι θα θυμίσω ότι όταν πριν 4 χρόνια η ομάδα έπεσε, υποβάστηκε από τη Super League 1, γιατί δεν πρέπει να τα ξεχνάμε αυτά, ήταν μπροστά στο φάσμα να μην συμμετέχει πουθενά. Το ξεχνάτε αυτό. Να μην συμμετέχει πουθενά. Δεν υπήρχε κανένας να ασχοληθεί με την ομάδα. Η ομάδα έχει υποβιβαστεί στη Super League 2. Γι' αυτό λέω, και τώρα θα κάνουμε έτσι γυρίσουμε λίγο στο παρελθόν, πόσο κατώτεροι των περιστάσεων αποδείχθηκαν μερικοί παράγοντες, αφήσαν την ομάδα να παίξει στην τρίτη εθνική κατηγορία, και που έπαιξε στην τρίτη εθνική κατηγορία γιατί υπήρχε η K19 του Δημήτρη του Κοροπούλη, όλα αυτά τα παιδιά, ο Ξυγκόρος, ο Ζούλιας, ο Πρέγκου, ο Δρίτσας, μην αδικήσω κανέναν, και ήρθανε τότε ο Κοντοές, ο Γροντής, ο Πίσπας και βοηθήσανε. Λοιπόν, πόσο κατώτεροι των περιστάσεων αποδειχθήκανε μερικοί, που είτε κάποιοι εξαφανιστήκανε, γυρίσαν την πλάτη, είτε κάποιοι άλλοι κάνανε κάτι σενάρια για εξαγορά, αφημί και πάει λέγοντας. Και ευτυχώς βρέθηκε τότε μια ομάδα που συγκρότησε τον Ορφέα και οι Πάνθυρες, με εκείνες τις πάρα πολύ ωραίες συνελεύσεις στη θύρα 3 που κάποιοι τα κοροϊδεύανε, τα λέγανε ειρωνικά οι κοντοπαντελονάκηδες και με τις βερμούδες, και ευτυχώς που κινητοποιήθηκαν οι Πάνθυρες, κινητοποιήθηκαν τα παιδιά μετά που συγκροτήσαν τον Ορφέα, και η ομάδα δήλωσε συμμετοχή στην τρίτη εθνική. Γλιτώσαμε την ξεφτύλα να μην πάρει μέρος ο Πανιώνιος σε κανένα ποδοσφαιρικό πρωτάθλημα, γιατί ακόμα και για στην Έψα να πηγαίνουμε να παίξουμε θα έπρεπε κάποιος να δηλώσει την ομάδα. Δεν υπήρχε κανένας, δεν ασχολούνταν κανένα. Ευτυχώς η κινητοποίηση των Πανθύρων, η κινητοποίηση του φιλαθλού κόσμου του Πανιωνίου ενεργοποίησε κάποια αντανακλαστικά, κυρίως του Ερασιτέχνη. Η ομάδα πήρε μέρος στο πρωτάθλημα της K19 και όχι μόνο πήρε μέρος, ήταν και ανταγωνιστική. Εδώ είναι σε σύγκριση με το σημερινό. Εκείνη η ομάδα έχασε την άνοδο από την Κηφισιά στα μπαράζ, μια ομάδα η οποία ήταν παιδάκια, η K19, οι οποίοι κοιμηθήκανε προετοιμαζόμενοι για να παίξουν σε πρωτάθλημα ερασιτεχνών και ξυπνήσανε να κουβαλάνε την ιστορία του Πανιωνίου. Και όχι μόνο την κουβαλήσανε, αλλά την φέρανε πρώτη. Εντάξει, όχι μόνο την κουβαλήσανε,
Ο Ζούλιας, ο Διονέλης, ο Πρέγκο, αυτοί όλοι. Ξυγκόρος, ο Δρίτσας, όλα αυτά τα παιδιά και συγγνώμη που δεν τα θυμάμαι όλα. Ο Χοροπούλης. Λοιπόν, και βέβαια με τη στήριξη του κόσμου, ο οποίος κόσμος στηρίζει και τώρα, δεν το συζητάω. Παίζει ο Πανιώνιος και υπάρχει πάντα εξέδρα. Δεν υπάρχει. Προχθές στα Χανιά ήταν εκεί ο Λευτέρης, η Παλαβή εκεί, η Κρητική ήτανε. Λοιπόν, να λοιπόν ένα παράδειγμα. Να τι θέλω εγώ, ας πούμε. Μπορεί να πει κανένας κάτι για την ομάδα του Κοροπούλη που έχασε στα μπαράζ και όπως έχασε. Από μια ομάδα που είχε τεράστιο μπάτζετ η Κηφισιά τότε, όπως και τώρα. Και εμείς παίζαμε με τα παιδιά τα 17 και 18 χρονών και 16. Να μην θυμηθώ κάποιον ο οποίος πήραν τα μυαλά του αέρα και έφυγε να πάει να παίξει στην Ισπανία, αυτό και που παίζει τώρα. Λοιπόν, καλή του τύχη να έχει. Λοιπόν, να συγκρίνω λοιπόν. Δεν την πήρε την άνοδο ο Πανιώνιος του Κοροπούλη, αλλά μπορεί να πεις κάτι για αυτήν την ομάδα. Όχι. Δεν μπορεί να πεις. Ο φετινός Πανιώνιος θα πάει στα play-off, θα πάει. Θα είναι ανταγωνιστικός, θα είναι. Θα χάσει την άνοδο. Οκ. Το ποδόσφαιρο δεν κερδίζουν όλοι, ένας θα ανέβει. Αλλά να πάει, να είναι ανταγωνιστικός, να παίζει καλά. Να είναι μια ομάδα η οποία να τη βλέπεις και να λες παίζει ωραίο ποδόσφαιρο. Βγάζει παίκτες. Λοιπόν, δεν το έχουμε αυτό. Επανέρχομαι στην παρελθοντολογία. Το ζήτημα είναι ότι σώθηκε η ομάδα τότε, πριν 4 χρόνια. Και πήρε μέρος στην τρίτη εθνική. Μείναμε μία χρονιά, δεύτερη χρονιά, τη δεύτερη χρονιά και τη τρίτη χρονιά μιλάμε για γίνανε τα απίθανα, ας πούμε. Μισό μέτρο η μπάλα μέσα στο ρουφ, παίζεται λέει ο βοηθός. Τέλος πάντων. Και πέρυσι γίνανε όσα έπρεπε να γίνουν. Η ομάδα ήταν πάρα πολύ ανταγωνιστική. Δηλαδή έκανε περίπατο. Δεν μπορούσε να μην βγει αυτή η ομάδα. Γιατί όμως? Προσέξτε. Πρώτον, είχε έναν προπονητή τον οποίο και εγώ του άσκησα κριτική αρκετές φορές, αλλά ήταν ένας προπονητής ο οποίος ήταν πολύ δεμένος με την ομάδα, ήξερε την κατηγορία. Ο προπονητής μας τώρα, ο περσινός, είναι στον Καμπανιακό και προσπαθεί. Δεν είναι εύκολο. Β' εθνική. Λοιπόν, αλλά είχε καλούς παίχτες. Είχε παίχτες της κατηγορίας οι οποίοι μπορέσανε και καθαρίσανε την κατηγορία πολύ εύκολα. Και νομίζω ότι θα έπρεπε να έχουν μείνει περισσότεροι από την περσινή ομάδα στη φετινή ομάδα. Νομίζω. Με δεδομένο ότι αυτοί που ήρθανε και τους αντικαταστήσανε είναι και κάποιοι είναι και αυτοί από την τρίτη εθνική. Άρα πώς διώχνεις κάποιον που πήρε το πρωτάθλημα με την ομάδα σου και φέρνεις έναν άλλον τον οποίο τον έχει νικήσει 2 φορές, ας πούμε, ο Πανιώνιος, ή έπεσε σε μια ομάδα στην τρίτη εθνική που ήρθε 7η, 8η. Σίγουρα κάτι βλέπεις, κάτι έχει, καμιά αντίρρηση, αλλά και ο δικός σου παίκτης δεν είναι του πεταματού. Νομίζω 2-3 παίκτες είπα ήδη. Και ο Ξυγκόρος και ο Μπρέγκου για μένα έπρεπε να μείνουν, αλλά το ζήτημα είναι όχι τι λέω εγώ, αλλά τι γίνεται τελικά. Το θέμα λοιπόν είναι ότι όσο πιο γρήγορα η ομάδα βρει τα πατήματά της, όσο πιο γρήγορα μπορέσει να ανταποκριθεί στις υποχρεώσεις της και στο όνομα που κουβαλάει. Δεν είναι απλά τα πράγματα, δεν είναι μόνο να λέμε ότι
έχουμε στόχους, πρέπει να τους επιτυγχάνουμε κιόλας. Ένα σημείο και μετά έχουμε δρόμο μπροστά μας. Νομίζω ότι όσο πιο γρήγορα βελτιωθούμε, τόσο πιο μεγαλύτερες πιθανότητες έχουμε να είμαστε ανταγωνιστικοί στα play-off, αυτό που είπε και ο Πάνος. Δεν είναι το θέμα κατά πόσο αυτή τη στιγμή είμαστε καλά ή κακά. Τις συνεργάτες του, οι παίκτες και η διοίκηση νομίζω ότι μπορούν να βελτιώσουν την εικόνα. Αν δεν τη βελτιώσουν, πάλι οι ίδιοι πρέπει να πάρουν τις αποφάσεις. Δεν είναι κάτι το οποίο θα το αποφύγουν τελικά, κατά την άποψή μου. Κατά την άποψή μου τώρα, παραλαμβάνω ότι δεν είναι και του Πάπα η άποψη. Λοιπόν, ο Βαγγέλης μου λέει: Ζούλιας, Διονέλης, Μπουρλάκης είναι σίγουρα αδικημένοι βάσει των ευκαιριών που δεν έχουν πάρει. Ειδικά ο Διονέλης που όποτε έχει μπει ματώνει την φανέλα. Ναι, το είπα. Και επαναλαμβάνω, είναι μικρό το ρόστερ. Και είναι και αυτό ένα ζήτημα. Είναι μικρό το ρόστερ. Δεν ξέρω, για άλλη μια φορά θα το πω, δεν ξέρω τι στόχους έχει η διοίκηση και ο προπονητής για το Γενάρη. Δεν το ξέρω. Αυτό που ξέρω όμως ότι είναι ένα πολύ μικρό ρόστερ στο οποίο δεν χωράει να αδικείς κανέναν. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνει ο Μπουρλάκης για να πάρει μια ευκαιρία ακόμα. Όχι ακόμα, να πάρει μια ευκαιρία. Κακά τα ψέματα, δεν έχει πάρει ευκαιρία στο παιδί. Δηλαδή, τι πρέπει να κάνει. Δεν ξέρω κατά πόσο. Δηλαδή, τόσο κακός είναι στις προπονήσεις. Τόσο κακός είναι. Και τόσο καλύτερος είναι ο Αλεξανδράκης. Είναι απορίες. Λοιπόν, να πούμε δύο λογάκια εκεί για το μπάσκετ. Είπα ότι και εκεί υπάρχει προβληματισμός για τον προπονητή. Φαίνεται ότι... όχι φαίνεται. Έφυγε ο Σμιθ, άρα πάμε ψάχνουμε για Αμερικανό. Δεν ξέρω κατά πόσο θα τα καταφέρουμε. Δεν ξέρω ειλικρινά. Στην τούρλα του Σαββάτου ψάχνουμε παίχτες. Ελπίζω ότι θα βρούμε και θα βρούμε έναν καλό ξένο. Γιατί είναι κρίμα, η ομάδα είναι καλή. Και εδώ τώρα δεν ξέρω κατά πόσο ο Ταχιάτης είναι ειδικός και δεν ξέρω αν βλέπει την εκπομπή, ας στείλει κανένα μήνυμα. Του είπα και χρόνια πολλά στην αρχή. Υπάρχει θέμα με τον προπονητή και στο μπάσκετ. Εκεί όμως είναι πολύ πιο σύνθετα τα πράγματα. Το μπάσκετ είναι, ο προπονητής είναι καταλυτικός. Γιατί μπορεί ανά πάσα στιγμή να αλλάξει το παιχνίδι, ανά πάσα στιγμή να πάρει μια απόφαση, να κάνει μια κίνηση και να φέρει τα πάνω κάτω. Αν οι ομάδες δεν έχουν μεγάλη απόσταση δηλαδή, ο προπονητής παίζει καθοριστικό ρόλο. Πολύ πιο καθοριστικό από το ποδόσφαιρο. Παίζουμε με την ΑΕΚ. Η ομάδα είναι μπροστά στα τελευταία πόσα δευτερόλεπτα με 4 πόντους.
Δεν μπορείς να το χάνεις αυτό το παιχνίδι. Όταν έχεις απέναντί σου μια ομάδα που είναι ισοδύναμη, αφού την κερδίζεις κιόλας εκτός έδρας και χωρίς κόσμο, δεν έχει και κόσμο. Λοιπόν, και δεν μπορεί μετά να βγαίνεις και να λες άλλα είπα, άλλα κάνανε. Υπάρχει θέμα. Αυτό κι αν είναι θέμα. Τεράστιο. Άμα ο προπονητής λέει κάτι στο time out και οι παίκτες κάνουν άλλα μες στο γήπεδο, είναι θέμα. Δεν είναι. Νομίζω ότι είναι άκρως προβληματικό. Τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει με τον Αμερικάνο, γιατί επαναλαμβάνω ότι δεν είναι εύκολο. Δεν είναι εύκολο πράγμα να βρεις παίχτη αυτή τη στιγμή, γιατί είναι Δεκέμβριος, όλα τα πρωταθλήματα είναι σε εξέλιξη. Πού θα βρεις και ποιον θα πάρεις. Και αν θα σου βγει καλός, είναι ρίσκο, τεράστιο ρίσκο. Πολύ μεγάλο ρίσκο. Ας ελπίσουμε ότι ο Θεός του Πανιωνίου θα βοηθήσει και πάλι. Εμείς οι μεγαλύτεροι, πολύ μεγαλύτεροι, έχουμε ζήσει τον μπασκετικό Πανιωνίο με τότε που ήταν οι ξένοι 2. 1 και 2. Όλη η Ελλάδα, όλη η μπασκετική Ελλάδα μίλαγε για τους ξένους του Πανιωνίου. Δεν υπήρχε χρονιά που να μην έχουμε σούπερ ξένους, σούπερ Αμερικανούς. Σούπερ, ρε παιδί μου, λες και είχαμε ένα μαγικό τρόπο, λες και οι άνθρωποι που ασχολούνταν με τον μπάσκετ του Πανιωνίου είχαν ένα, βγάζανε λαγούς από τα καπέλα, ας πούμε. Τι να θυμηθώ, το Λαντσμπέργκης, τον πρώτο ξένο, έναν λευκό Αμερικάνο, ο οποίος μάζευε τα rebound, λες και είχε μαγνήτη, ας πούμε. PJ Brown, Turner, τι να θυμηθώ, λέει. Και τώρα έχουμε φτάσει στο σημείο να μην έχουμε καλούς ξένους. Να μην μπορούμε δηλαδή να πετύχουμε έναν Αμερικάνο πώς να το πω τώρα, να τη βάζει εύκολα στο καλάθι, να το πω έτσι. Να τη βάζει εύκολα στο καλάθι. Να καίει μπάλα στα τελευταία δευτερόλεπτα και να την πάρει και να βάλει ένα καλάθι να φύγουμε. Πρόβλημα μεγάλο. Θα δούμε όμως. Θα δούμε. Νομίζω ότι τα επόμενα 24 ώρα είναι κρίσιμα για το μπάσκετ. Και εκεί μεγάλη υπόθεση οι συμπρόεδροι. Προσέξτε τώρα. Οι άνθρωποι αυτοί πολλά λεφτά έχουν δαπανίσει για την ομάδα. Την πήρανε Α2, έσοδα 0, ματώσανε, τη βοηθήσανε, φτάσανε μέχρι το... άλλαξε η Ομοσπονδία, τα μπαράζ, με άλλους που έπρεπε να παίξουμε, με άλλους που παίξαμε, τα θυμάστε, έγινε της κακομοίρας. Και τελικά πήγαμε στα μπαράζ, νικήσαμε και ανεβήκαμε. Ακριβώς, ο Γιώργος ο Χιονής λέει κάτι τέτοιο. Ναι, κάθε φορά που έφευγε ένας λέει χάσαμε τον παιχταράκι και ερχόταν ένας καλύτερος. Ναι, στο μπάσκετ. Αυτό γινόταν. Ένα περίεργο πράγμα. Ένα πολύ περίεργο πράγμα. Εντάξει, δεν ήταν τυχαίο. Μην τρελαθούμε τώρα. Προφανώς οι άνθρωποι που ασχολιόντουσαν τότε με τον μπασκετικό Πανιώνιο, πρώτα κύριε ήταν οι περισσότεροι Πανιώνιοι μέσα και έξω, ξέραν οι άνθρωποι πού να ψάξουν, ξέραν πού να βρούνε, πού να πάνε, πού να απευθυνθούν, με ποιους να μιλήσουν. Όλα αυτά παίζουν ρόλο. Δεν είναι στην τύχη, δεν κλείνεις τα μάτια και παίρνεις ένα παίχτη και σου βγαίνει καλός. Μπορεί να συμβεί και αυτό. Έλεγα λοιπόν για τους ανθρώπους που έχουν την ΚΑΕ. Αυτοί κι αν ματώσανε. Την ανεβάσαμε όμως την ομάδα στην Α1. Εκεί που πρέπει να παίζει ο Πανιώνιος. Και προσέξτε, δεν το λέω ότι πρέπει να παίζει ο Πανιώνιος εκεί γιατί επειδή είσαι Πανιώνιος. Όχι. Κάθε ομάδα έχει ένα ειδικό βάρος. Κάθε ομάδα έχει ένα
μια πορεία καταγεγραμμένη, η οποία την αναδεικνύει και την βάζει σε μια θέση. Ο Πανιώνιος από την πορεία του και στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ και στο βόλεϊ, γιατί το 1922 δεν παίζανε βόλεϊ στην Ελλάδα. Ο Πανιώνιος το έφερε. Λοιπόν, αλλά στο ποδόσφαιρο και στο μπάσκετ ο Πανιώνιος καταγεγραμμένη μια ιστορία. Με τίτλους, με μεγάλους παίκτες, πολύ μεγάλους παίκτες, πάρα πολύ μεγάλους παίκτες. Με παρουσίες, με ομάδες κατά καιρούς που παίξαν πάρα πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, με προπονητές καλούς. Μάλιστα. Τι να λέμε τώρα. Ούρμπεν Μπράμς. Αλλά και νεότερους. Ο Ζουνίδης. Ο Μιλόγεβιτς. Ο Γρηγορίου. Ομάδες με μεγάλα οικονομικά προβλήματα. Προσέξτε. Αλλά εξαιρετικό ποδόσφαιρο. Πολύ ωραίο θέαμα. Καλοί ποδοσφαιριστές. Είναι τυχαίο ότι η μισή εθνική Ελλάδος είναι από τον Πανιώνιο. Και όχι πριν 20 χρόνια. Τώρα, αυτή η δεκαετία. Τι να λέμε τώρα. Λοιπόν, γι' αυτό λέω ότι ο Πανιώνιος πρέπει να παίζει εκεί που το αξίζει. Το λέω βάσει ποδοσφαιρικό, όπως ο Ολυμπιακός, ο Παναθηναϊκός, η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ, ο Άρης, ο Όφη. Δεν μπορείς να πεις ότι αυτές οι ομάδες δεν αξίζουν να παίζουν στην πρώτη εθνική κατηγορία. Ο Ατρόμητος, σοβαρές ομάδες, οργανωμένες, με την ιστορία τους, μικρή μεγάλη δεν έχει σημασία. Και η Λάρισα και η ΑΕΛ πρέπει να παίζει στην πρώτη κατηγορία. Όχι, δεν θα τις χαριστεί κανένας. Η ΑΕΛ παίζει τώρα, νομίζω ότι θα βγει από το βόρειο όμιλο και έχει 5.000 κόσμο. Κόβει 5.000 εισιτήρια, 6.000 εισιτήρια. Νούμερο μικρό, γιατί η ΑΕΛ έκοβε 15.000 και 12.000. Στο Αλκαζά το γέμιζε με τον Πανιώνιο και με τον Απόλλωνα και με τον Εθνικό και με τον Πανσεραϊκό. Αλλά στα σημερινά νούμερα του ελληνικού ποδοσφαίρου, εισιτηρίων εννοώ νούμερα, μην πάει ο νόμος σας αλλού, τεράστιο το νούμερο. Λοιπόν, όταν βλέπουμε γήπεδα της Super League 1, της πρώτης εθνικής, να είναι ξέρω, με 1.000 άτομα ξέρω, και με 800 και δεν ξέρω πόσα. Λοιπόν, και λιγότερα. Το θέμα λοιπόν είναι ότι κάποιες ομάδες έχουν ένα βάρος. Ο Πανιώνιος είναι μια τέτοια ομάδα. Ελπίζω ότι θα λυθούν τα προβλήματα στο μπάσκετ. Η ομάδα θα είναι στα play-off. Να διεκδικήσει ένα καλό πλασάρισμα. Γιατί όχι κανένα ευρωπαϊκό εισιτήριο, κανένα Eurocup, πώς τα λένε αυτά, Eurocup, Champions League, πώς τα λένε. Γιατί όχι. Το αξίζουν οι άνθρωποι που βάζουν τα χρήματά τους. Προσέξτε τώρα. Εδώ λέμε για χρήματα. Έχουν κάνει μια επένδυση οι άνθρωποι αυτοί. Ξέρουν ότι δεν θα τα πάρουν πίσω τα χρήματά τους όλα. Αλλά κάποια μείωση, κάποια έσοδα τα οποία θα δώσουν την άνεση να κινηθεί η ομάδα χωρίς το άγχος το να υπάρχει κάποιος να χρηματοδοτεί. Γιατί κοιτάξτε να δείτε, μπορεί να είμαστε ενάντια στο μοντέρνο ποδόσφαιρο, μπορεί να είμαστε ενάντια στο μοντέρνο μπάσκετ, όμως οι κανόνες, όμως συμμετέχουμε με τους κανόνες που ισχύουν. Είναι άλλες ιδεολογικές μας απόψεις, μπορούμε να τις συζητάμε όπως θέλετε. Ας πούμε, μια παρένθεση. Αυτή η ξεφτύλα που έκανε η Ευρωλίγκα να πάει το Final Four στο Αμπουντάμπι, είναι μια ξεφτύλα. Όπως είναι ξεφτύλα που δώσαν και το παγκόσμιο κύπελο στη Σαουδική Αραβία του 32, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Λοιπόν. Όμως, μιλάμε για επαγγελματικό ποδόσφαιρο, μιλάμε για επαγγελματικό μπάσκετ, μιλάμε για χρήματα δηλαδή. Άρα, η επένδυση που έχει κάνει ο Ρούπτσος, η επένδυση που έχουν κάνει οι πρόεδροι στο μπάσκετ, πρέπει κάποια στιγμή να υπάρξει μια ανταπόδοση. Όχι προσωπική, όχι στην τσέπη τους. Δεν νομίζω ότι... Είμαι βέβαιος, όχι δεν νομίζω. Είμαι βέβαιος. Δεν τους ενδιαφέρει η τσέπη τους. Αλλά τους ενδιαφέρει η ανταπόδοση στην επένδυση, στο σύλλογο. Αυτό λοιπόν το πράγμα πρέπει να το διεκδικούμε. Πρέπει να το
να το απαιτούμε. Αγωνιστικά εννοώ να το απαιτούμε. Λοιπόν, γιατί θέλουμε να πάει καλά ο Πανιώνιος στο μπάσκετ στην Αναφέρα? Να πάρει το πρωτάθλημα? Σιγά δεν θα τον αφήσω και να ήταν τόσο καλός. Λοιπόν, αλλά να πει στα play-off, και αν μπορεί μέσα από τα play-off να διεκδικήσει μία έξοδο στην Ευρώπη, ό,τι σημαίνει αυτό. Δεν ξέρω τι έσοδα έχει το μπάσκετ από τις μικρότερες διοργανώσεις από την Ευρωλίγκα. Στην Ευρωλίγκα έτσι κι αλλιώς οι θέσεις είναι αγορασμένες, είναι κλεισμένες. Άλλο αυτό το κουβεντιάσουμε άλλη φορά. Να πάει σε μια ευρωπαϊκή διοργάνωση. Γιατί κακό είναι? Έσοδα θα έχει. Άρα θα υπάρξει μια ενίσχυση στην προσπάθεια αυτών των ανθρώπων. Το ίδιο λοιπόν ισχύει για το ποδόσφαιρο. Ο Πανιώνιος πρέπει να ανέβει στην Super League 1 για να έρθουν περισσότερα έσοδα, γιατί έχει και ένα χρέος να αντιμετωπίσει. Το ξεχνάμε αυτό. Και παράλληλα να διεκδικήσει, να δουν κάποιους ποδοσφαιριστές δικούς μας, κάποιες ομάδες. Δεν νοείται να έχουν δώσει στην Ευρώπη, σε ευρωπαϊκές ομάδες, ποδοσφαιριστές, ο Πας Γιάννενα, ο Πανετολικός, δεν ξέρω ποιες ομάδες άλλες, και να μην, ο ΠΑΟΚ, και να μην έχει δώσει ο Πανιώνιος. Ο Βαγγέλης βάζει ένα πολύ ωραίο θέμα, το θέμα του γηπέδου στο μπάσκετ. Ελπίζω να μην γίνει. Βλέπω ότι ο δήμαρχος, ο φίλος μου ο Γιώργος Γουτελάκης, κάνει κινήσεις. Ελπίζω να μην μείνει γιαπή και να είναι μεγάλη υπόθεση το γήπεδο. Βέβαια, ο Πανιώνιος παίζει στην Γλυφάδα. Τι σχέση έχει στην Γλυφάδα ο Πανιώνιος? Κοντά είναι, νότια προάστια, αλλά δεν είναι Νέα Σμύρνη. Μην τρελαθούμε τώρα. Νομίζω ότι κάποια μάτς στο Αρτάκης τα κερδίζαμε από τη στροφή. Όχι καν μέσα στο γήπεδο, από τη στροφή εκεί που έστρεβε το πούλμα για να έρθει τον αντιπάλων, είχαμε νικήσει εκεί πέρα. Είχαν μπει τα πρώτα καλάθια. Πολύ σωστό αυτό που λέει ο Βαγγέλης για το γήπεδο, καθοριστικό, δεν το συζητάω. Τι άλλο? Το βόλεϊ, τα κορίτσια κάνανε μια ήττα από το Μίλωνα με 3-0, είναι σε μια πτώση, έγινε και αλλαγή προπονητή. Θα τα βρει τα πατήματά του το βόλεϊ. Και αντίθετα το αγαπημένο μας τμήμα, πρέπει να το πω αυτό, το βόλεϊ ανδρών νίκησε 3-0 τον Ύφεστο Φλόρινας, και λέω αγαπημένο γιατί είναι ένα τμήμα το οποίο, πέρα το ότι το φίλος μου Νικήτας το έφτιαξε, είναι σαν παιδί, ρε παιδί μου, από μωράκι που βλέπεις ένα παιδί, μωρό να μεγαλώνει, να θεριεύει, ας πούμε, να γίνεται αγόραρος ή κορίτσαρος. Αυτό ισχύει για το τμήμα ανδρών του βόλεϊ. Μια ομάδα που την αγαπήσαμε, τη στηρίξαμε στις χαμηλές κατηγορίες και τη στηρίζουμε πάντα και την αγαπάμε. Πολύ δεμένη ομάδα, αγαπημένη, προπονητής, παίκτες, όποιος έρχεται γίνεται κομμάτι της ομάδας. Μακάρι όλα τα τμήματα του Πανιωνίου να λειτουργούσαν όπως λειτουργεί το βόλεϊ ανδρών. Ο Νικήτας έχει κάνει εξαιρετική δουλειά και πρέπει να το λέμε. Και βέβαια ο προπονητής, οι παίκτες, δεν το συζητάω, όλα τα παιδιά, όλα. Φροντιστές, παράγοντες εκεί δίπλα, όλα. Πολύ ωραία. Λοιπόν, το πόλο 17-5 το φάληρο, 7 γκολ ο Γούνας, και μεγάλος παίκτης, παγκόσμιας κλάσης. Και εκεί πάμε καλά. Στην Ευρώπη λίγο ήταν δύσκολος ο όμιλος, αυτά, είχαμε κάποιες ατυχίες. Καλά είναι όμως. Είναι μια αξιόπιστη δύναμη στην Α1 του Πόλο. Πάμε Ευρώπη, σχεδόν κάθε χρόνο είμαστε σε ευρωπαϊκά κύπελλα. Εντάξει, τι άλλο, μια χαρά είναι. Δεν υπάρχει κανένας παραλογισμός στην οικογένεια του Πανιωνίου. Δεν υπάρχει κανένας παραλογισμός και αυτό να το ξεκαθαρίσουμε. Είπα και για το ποδόσφαιρο. Αν
Ο σχεδιασμός είναι ότι ξέρεις κάτι, 2-3 χρόνια εμείς θέλουμε να μείνουμε εδώ γιατί έχουμε αυτό το σχέδιο μέσα. Εγώ είμαι υπέρ. Να το πούμε όμως. Και κυρίως, όχι να το πούμε με το... με την έννοια του να απολογηθείς κύριε και να μας το πεις. Όχι. Να μας το δείξει με πράξεις. Ότι παίρνουμε έναν προπονητή ο οποίος ξέρει να φτιάχνει ομάδες. Ότι παίρνουμε παίκτες, κάποιους έμπειρους που πήραμε και καλά κάναμε. Γιαννακόπουλος, Αυλονίτης, Κολοβός, εξαιρετικοί. Λοιπόν, και χτίζουμε. Χτίζουμε μέσω του πρωταθλητισμού. Προσέξτε. Η ομάδα πρέπει να διεκδικεί, πρέπει να μάθει να διεκδικεί. Μια ομάδα η οποία είναι μίζερη και μια ομάδα που είναι εντάξει, τερματίσουμε τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, καλά είμαστε του χρόνου πάλι, θα μείνει αιώνια εκεί. Μια ομάδα που διεκδικεί δεν τα καταφέρνει. Μία, δύο. Στην τρίτη εθνική, Πανιώνιος, ξεκίνησε από το 0. Έχτισε μια ομάδα που την τέταρτη χρονιά δεν μπορούσε να μην το πάρει το πρωτάθλημα. Θα το έπαιρνε την τρίτη χρονιά, αλλά εξωαγωνιστικοί παράγοντες ήταν αυτοί, το ξέρουμε όλοι, που δεν επέτρεψαν στην ομάδα να πάρει τον τίτλο. Την τέταρτη χρονιά όμως ούτε εξωαγωνιστική, ούτε εσωαγωνιστική, ούτε ο Γραμ Πάπας δεν μπορούσε να... Η ομάδα ήταν ισοπεδωτική. Από όλες τις πλευρές. Άρα υπάρχει το δεδικασμένο. Υπάρχει ο τρόπος. Να τον ακολουθήσουμε. Χτίσουμε ομάδα. Οκ, να το δούμε. Η ομάδα δεν έχει αγωνιστικό χαρακτήρα. Λυπάμαι που το λέω. Δεν χαίρομαι. Σιγά τι είμαι για να χαρώ. Η ομάδα δεν έχει ταυτότητα. Και αν δεν ήταν τα παιδιά τα έμπειρα να είναι μέσα στον αγωνιστικό χώρο την ώρα του αγώνα να δίνουν μια προσωπικότητα, θα ήταν και μια απρόσωπη ομάδα. Δηλαδή θα έπαιζε 90 λεπτά και μετά δεν θα θυμώσουν τίποτα. Η ομάδα χρειάζεται αγωνιστικό σχέδιο. Και εκτός και εντός. Το εκτός εννοώ με την έννοια ότι βάζουνε Δευτέρα 2,5 ώρα το μεσημέρι. Με αυτό ξεκίνησα την εκπομπή και με αυτό θα ολοκληρώσω σιγά σιγά. Πάμε κοντά 2 ώρες. Δεν μπορεί ο Πανιώνιος να παίζει Δευτέρα 2,5 ώρα. Εντός έδρας. Χάνει και οικονομικά και αγωνιστικά. Όπως δεν μπορεί να παίζει ο Πανιώνιος με την Κηφισιά και η Κηφισιά να λέει δεν βγάζω εισιτήρια. Και η διοίκηση να μην τα κάνει κούγκι. Τι πάει να πει δεν βάζει εισιτήρια. Δεν έβγαζε εισιτήρια και είχε 500 άτομα στο γήπεδο. Πώς μπήκαν αυτοί μες στο γήπεδο. Προσκλήσεις όλοι. Διαρκείας. Χρειάζεται λοιπόν και εκτός αλλά και εντός. Και εμένα με ενδιαφέρει βασικά το εντός. Το εντός που είναι ο καθρέφτης. Δεν είναι κανένας καταδικασμένος να ανέβει στην Super League. Κανένας δεν καταδικασμένος να πάρει το πρωτάθλημα. Όμως είμαστε υποχρεωμένοι, είναι υποχρεωμένη η ομάδα να είναι ανταγωνιστική, να στέκεται στο ύψος των περιστάσεων. Και ανταγωνιστική σημαίνει να παίζει και καλό ποδόσφαιρο, όσο μπορεί. Δεν περιμένουμε να δούμε την Μπαρτσελώνα, ούτε την Μποταφόγκο. Αλλά βλέπουμε μια ομάδα με αρχή, μέση και τέλος. Μια ομάδα που προσπαθεί να παίξει, να διεκδικήσει το παιχνίδι με έναν ορθολογικό ποδοσφαιρικό τρόπο. Αυτό. Δεν ζητάμε τίποτα άλλο. Γιατί είναι πολύ εύκολο να αρχίσεις να λες ότι
μουρμούρα αυτό και εκείνο και το άλλο. Από μόνοι μας είναι όλα καλά και ξαφνικά ο Διόγος αρχίζει και γράφει για την ομάδα. Μακάρι να μην χρειαζόταν να γράφουμε τίποτα και να γράφουμε μετά από κάθε μάτι πόσο καλή ήταν η ομάδα και πόσο καλός ήταν αυτός και τα. Δηλαδή για τον Τζόνομαντς γιατί λέμε. Το ξέραμε και χθες. Το παιδί ούτε εξόψεως δεν το ξέρω. Δηλαδή εννοώ. Μόνο στο γήπεδο τον έχω δει. Δεν νομίζω ότι είναι κάτι το οποίο έχει να κάνει με προσωπικά. Έχει να κάνει με την εικόνα της ομάδας. Όσο λοιπόν πιο γρήγορα η ομάδα αποκτήσει ταυτότητα, αγωνιστική ταυτότητα, τόσο καλύτερα για όλους μας. Και τόσο πιο πολλοί κόσμος θα έρθει και στο γήπεδο. Μην το ξεχνάτε αυτό. Τα έσοδα από το γήπεδο από τα εισιτήρια είναι πολύ σημαντικά. Θα πω άλλη μια φορά, γιατί εμένα μου αρέσει να κάνω διαφήμιση Πανιόνιους, ότι για όσους δεν το ξέρετε τώρα συνδεθήκατε, αύριο στις 9 στα Πανιόνια Νέα θα δώσει μια μίνι συνέντευξη ο κύριος Ρούψος. Με πολύ ενδιαφέρον την περιμένουμε την συνέντευξη. Θα διακινδύνευα μια πρόβλεψη αλλά λέω να την αφήσω. Αν και είμαι σίγουρος για κάτι, αλλά το κρατώ για τον εαυτό μου και θα το σχολιάσουμε την άλλη Τρίτη. Θα έχουμε και να πούμε και για το μάτς της Δευτέρας με τον Παναργιακό. Λοιπόν, σιγά σιγά φτάνουμε στο τέλος. Σας ευχαριστώ όλους και όλες που ήσασταν συντονισμένοι σήμερα εδώ στο live. Θα γίνει μια προσπάθεια αυτό το live να γίνεται μέσω του YouTube για καλύτερη ποιότητα, για καλύτερη πρόσβαση. Αλλά θα ενημερωθείτε εδώ από τη σελίδα μου στο Facebook για ό,τι εξελίξεις υπάρχουν. Πάντως, είτε εδώ είτε στο YouTube την ερχόμενη Τρίτη στις 9 θα τα ξαναπούμε. Να είστε όλοι καλά. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την παρέα. Τα λέμε την άλλη Τρίτη. Καλό βράδυ, καλό ξημέρωμα σε όλους.